Φίλοι και φίλες, γεια σας. Καλώς ορίσατε στο δεύτερο επεισόδιο της δεύτερης σεζόν του Forensicast. Σήμερα μπήκαμε στο Hot Matters, εξού και η κόκκινη μας εμφάνιση, γιατί το σημερινό μας θέμα δεν μπορεί να είναι πιο hot. Ίσως είναι ένα από τα πιο hot θέματα της κυπριακής επικαιρότητας και δεν είναι άλλον Παναγιώτη Χριστοδούλου. Γεια σας. Γεια σας, είμαι ο Παναγιώτης Χριστοδούλου και εσύ ο Γιώργος Χριστοδούλου και για κάποιο λόγο έχουμε το ίδιο επίθετο. Μάλιστα, έχουμε ακόμα μια σήμερα με το ίδιο επίθετο. Για κάποιο λόγο. Να το συστήσουμε. Λοιπόν, φίλοι και φίλες, σήμερα θα μιλήσουμε για την εκπαίδευση. Και σήμερα οι μαθητές έχουν τον λόγο. Έχουμε μαζί μας τρεις μαθητές της τρίτης λυκείου, που θα τους συστήσουμε σε λίγο, με τους οποίους θα μιλήσουμε, να κουβεντιάσουμε το θέμα της εκπαίδευσης, την καθημερινότητα τους, τη ζωή τους μες στα σχολεία, το σύστημα κλπ. Πέρσι, Παναγιώτη, συζητήσαμε το μεταξύ μας και πήγαμε πάρα πολύ ώρα, γιατί είναι ένα θέμα το οποίο δεν έχει τέλος. Ήταν τέλεια μεταξύ μας, όμως γιατί δεν γίνεται μας πολλοί κόσμος. Ελπίζω φέτος να μας δει πιο πολλοί κόσμος, γιατί είμαστε στη δεύτερη σεζόν. Λοιπόν, φίλοι μου, γεια σας, καλώς ορίσατε. Έχουμε μαζί μας τη Βασιλεία Χριστοδούλου. Μικρόφωνο. Γεια σας, είμαι η Βασιλεία Χριστοδούλου. Είμαι από το Παγκύπριο Λύκειο Λάρναγας. Και είσαι και αντιπρόεδρος του σχολείου. Του κεντρικού μαθητικού. Δίπλα σου. Είμαι η Εύη Μπενίδη. Πάω στον Αγιώργη, στον Αγίου Γεωργίου Λάρναγας. Μάλιστα. Εγώ είμαι ο Κεράος Κυπρίδημος, φοιτός στο Λύκειο Αραδίππου, του οποίου είμαι πρόεδρος. Και Κυριάκο μου, έχεις ακόμα μια ιδιότητα. Είμαι πρόεδρος της Επαρχιακής Συντονιστικής Επιτροπής για τη Λάρνακα. Μάλιστα. Λοιπόν, όπως προσέξετε, έχουμε εκπροσώπους που τρία διαφορετικά λύκεια. Αραδίππου, Άγιον Γεώργιον και Παγκύπριο. Με σκοπό να παρουσιάσουμε την εικόνα έτσι όσο πιο σφαιρικά γίνεται, τουλάχιστον για Ελλάδα, και μπορεί να είναι, θεωρώ ότι είναι αντιπροσωπευτικό, γιατί η κατάσταση από ό,τι ακούω είναι η ίδια Παγκύπρια. Όλοι που τα ίδια πράγματα υποφέρουν. Λοιπόν, έτσι για προθέρμανση, νομίζω να συζητήσουμε λίγο το θέμα της επικαιρότητας. Παναγιώτη, τις τελευταίες ημέρες όλοι ασχολούνται με το θέμα των κινητών και την απαγόρευση, και αν πρέπει να απαγορεύεται μες στην τάξη, αν πρέπει να απαγορεύεται στο διάλειμμα, το πόσο γλύωρα που κινήθηκε τούτη η διαδικασία από τη μια ημέρα ως την άλλη, κάποια πράγματα να εφαρμόζονται για μήνες και χρόνια, τούτο στο δευτερόλεπτο εφαρμόστηκε, και ότι αντιγράψαμε την Ελλάδα πάλι. Έπρεπε να το κάνουμε στην Ελλάδα, και ύστερα μας. Πείτε μας λίγο την γνώμη σας. Είναι που νομίζετε, είναι καλό, είναι κακό? Πάτε, Κυριακό, μια και κρατάς το μικρόφωνο. Κατά την άποψή μου, ήδη υπάρχει ότι δεν επιτρέπονται τα κινητά στην τάξη. Στο σχολείο μου κάνουμε μια πρακτική η οποία είναι καλή. Υπάρχει ένα κουτί στην έδρα, μόλις πες στην τάξη πρέπει να βάλουμε τα κινητά μας. Πάντα. Ναι. Που τα τελευταία, που ήταν η προηγούμενη διευθύνση, έχει λίγα χρόνια που εφαρμόζεται. Α, σε εφαρμόζεται για καιρό. Κοντά το μικρόφωνο. Τώρα όσον αφορά την καθολική απαγόρευση και στα διαλύματα, το θέμα του είναι τούτο είναι λόγω κάποιων καταγγελιών ότι κάποιοι μάλλον κάνουν βίντεο και παρανομούν όσον αφορά τα προσωπικά δεδομένα του καθενός. Υπάρχουν φαινόμενα bullying, ξέρω. Ναι. Ισχύουν ότι υπάρχουν κάποια φαινόμενα, όμως κατά την άποψή μου, με την απαγόρευση των κινητών στο σχολείο, δεν αντιμετωπίζεται, δεν λύνεται το πρόβλημα. Γιατί δυστυχώς ευτυχώς τα κινητά χρησιμοποιούνται όλοι παντού για οποιαδήποτε χρήση. Άρα με το να μην χρησιμοποιούνται στο σχολείο, έλυνει το πρόβλημα. Απλώς φεύγεις το που τις εγκαταστάσεις του σχολείου. Έφταγες στο σχολείο, μπαίνετε εκτός σχολείου, όπως βλέπουμε στα γήπεδα που υπάρχει πρόβλημα που δημιουργούν ορισμένοι οπαδοί και είναι η λύση καθολική απαγόρευση των οπαδών. Θυμίζει μου λίγο την υπόθεση με τις ράμπες μες στους δρόμους. Μπορεί να τρέχουν 5% και εμώσαμε τους δρόμους που τον το Σαμαράκια. Ράμπες για... Στον Νέο Υόρκο είναι που γίνεται με τα κινητά. Το με τα κουθιά υπάρχει στο σχολείο μου. Συμφωνώ πάρα πολλά. Θέλω να προσθέσω το ότι
με το να απαγορεύεις τα κινητά, στην ουσία οι μαθητές δεν ξέρω, θέλουν να τα χρησιμοποιούν ακόμα παραπάνω. Ενώ δεν βοηθά Το να λύσεις κάποιου μεν κάνεις κάτι, σαν να του βάλεις να κάνει κόντρα ότι πρέπει να το. Ακριβώς. Ναι. Forbidden fruit. Και ειδικά σε την ηλικία που είμαστε, δεν έχουμε την ωριμότητα να καταλάβουμε που μόνοι μας, ας πούμε. Δεν πρέπει να χρησιμοποιήσω το κινητό μου. Στο διάλειμμα δεν υπάρχει καν κάποιος λόγος να απαγορευτεί. Θέλεις να πεις μες στην τάξη, είχε φαινόμενα να βιντεογραφούν καθηγητή, να προσπαθούν να βιντεογραφούν κάποια μαθητή, καμιά μαθήτρια την ώρα του μαθήματος κλπ. Ή να κάνουν και live. Σίγουρα υπάρχουν περιστατικά ως τούτα. Πιστεύω όμως μεμονωμένα, ενώ είναι όλοι οι μαθητές και απλά πρέπει να τιμωρούνται συγκεκριμένα οι μαθητές. Τούτον με τα διαλύματα, όπως σας είπα και πριν, το θεωρώ. Βασιλεία, είναι από το γενικότερο κλίμα που ακούεις και στο Παγκύπριο. Δηλαδή, ποια είναι η αντίδραση των υπολείπων μαθητών. Πια με εμένα σήμερα με το μακριά από το μικρόφωνο. Επειδή έχουμε πολλούς καλεσμένους, ρε Παγιάτη. Ποια είναι η αντίδραση, Βασιλεία. Ακόμα στα διαλύματα δεν εφαρμόστηκε κάτι. Είπαν νομίζω ότι είναι να γίνει που την επόμενη εβδομάδα. Αλλά και εμάς στο σχολείο μας τα βάλουμε τα μέσα σε κουτί. Άρα, εμπιστεύω το σύστημα μας, αφού θέλουμε να εξελιχθεί και είμαστε πίσω σε σχέση με άλλες χώρες, έχουμε πιο σημαντικά προβλήματα να κάνουμε έμφαση, να δώσουμε έμφαση παρά τα κινητά. Ναι. Έχει πολλά πιο σοβαρά θέματα παρά το πράγμα, γιατί με τα κινητά μπορούμε και να κάνουμε το μάθημα ακόμα καλύτερο και να χρησιμοποιήσουν την τεχνολογία για να κάνουν πιο ενδιαφέρον το μάθημα. Γιατί να μην απαγορευτούν τα κινητά στο διάλειμμα εδώ. Γιατί να μην απαγορευτούν. Τι προσφέρουν στο διάλειμμα. Επειδή ερώτησα σε και πριν, και είπες μου μπορεί να κάθουμε και απλά να κάνω scroll στο TikTok. Γιατί. Πήγαινε κοινωνικοποιήθου, κάμε κάτι άλλο. 10 λεπτά την ημέρα είναι το διάλειμμα σου. Τρώεις και τσιλάρεις 10 λεπτά. Τι έχεις να χάσεις. Ο Κυριάκος ανάφερε ότι απλά αφαιράς το θέμα από το σχολείο, δεν το λύνεις το θέμα. Ναι. Τούτο θέλουν να κάνουν, να αφαιρέσουν το θέμα από το σχολείο. Να μην υπάρχει πλέον στα σχολεία. Αν μπορεί να τα απαγορεύσει στα ύπεδα, να τα απαγορεύσει στο σχολείο. Στο σχολείο, που τη στιγμή που είσαι μέσα στους 4 τοίχους του σχολείου, πρέπει να έχει κάποιους κανόνες. Γι' αυτό και φορείς στολή. Φορείς τη στολή του σχολείου σου. Έτσι να σου πούσει που πάει στο ύπεδο να φορείς στολή, ή οποιοδήποτε μιλώ τώρα. Υπάρχουν κάποιοι κανόνες και πρέπει να τους ακολουθήσεις. Εγώ δεν βλέπω κάποιο λόγο να υπάρχει τόσο πολύ σαματάς προς την απαγορεύση των τηλεφώνων. Γιατί από ό,τι κατάλαβα, δεν το ότι να στείλεις ένα μήνυμα του παπά σου, έλα πιάς με 10 λεπτά πιο γλυόρα σήμερα, να τελειώσω πιο γλυόρα. Από ό,τι κατάλαβα, για να μην κάνετε record καυκάες και πράγματα και events του διαλύματος και να γίνονται και artificial καυκάες πολλές φορές, μόνο και μόνο για να γίνουν record και να μπαίνουν στο TikTok και να τις σχολιάζει ο ένας και ο άλλος. Δεν νομίζω ότι χρησιμοποιούνται για τον λόγο. Απλά κάποια άτομα χρησιμοποιούνται για ψυχαγωγία, να στείλουν ένα μήνυμα σε κάποιον άλλο φίλο τους και επικοινωνία μεταξύ των μαθητών. Δεν πιστεύω ότι απαγορευτήκαν για τα θέματα, γιατί είναι πολλά σπάνια. Μα για τα θέματα που θεωρούν εκείνοι που τα απαγορεύσαν ότι απαγορευτήκαν. Εγώ πιστεύω ότι το τελευταίο θέμα που να πρέπει να ασχοληθούμε. Υπάρχουν πάρα πολλά σημαντικά προβλήματα στο κυπριακό εκπαιδευτικό σύστημα και στην ουσία με το να απαγορεύσεις τα κινητά, όπως σας είπα και πριν, κάνεις τον μαθητή να θέλει να παίζει με το κινητό του ακόμα παραπάνω, ενώ υπάρχουν σίγοι τρόποι που να μπορούσαμε ακόμα και στα διαλύματα να κάνουμε κάτι άλλο εκτός που το να είμαστε με το κινητό μας. Ας πούμε, εμείς στο σχολείο μου μπορεί να θέλουμε το διάλειμμα να παίξουμε βόλεϊ και οι καθηγητές να μας πούν: όχι, το διάλειμμα μου τώρα θα σου το μάπα να παίξουμε βόλεϊ. Είναι το πιο απλό πράγμα. Ενώ δώστε μας μια μάπα να παίξουμε η τρίτη ηλικία. Γιατί να με σας δώκουν. Επειδή θέλουν να χάσουν το διάλειμμα τους, ενώ στην ουσία. What? Δεν ξέρετε πού είναι οι μάπες. Επίσης, θέλουν να πιάσουν ευθύνη επειδή μπορεί να γίνει κάποιο ατύχημα και να τη φάσουν γίνει. What? Ναι, τα χάσει και οδηγιά από το Υπουργείο. Επίσης, αφού όπως είπαμε και πριν, έλυουν το πρόβλημα, ο σκοπός του σχολείου είναι να διαμορφώσει πολίτες κατάλληλους να ζουν σε μια κοινωνία να ευημερούν. Με το να βγάλεις το πρόβλημα έξω από το σχολείο, δεν το λύνεις. Πρέπει να το αντιμετωπίσεις και πρέπει που τη στιγμή που στην κοινωνία, στον έξω κόσμο, τα τηλέφωνα λειτουργούν, δηλαδή όταν να σταματήσουμε το σχολείο, όταν να φύγουμε από το σχολείο, να το χρησιμοποιούμε,
πρέπει να μας μάθουν τον τρόπο, τον σωστό τρόπο που να χρησιμοποιούμε. Όχι να μην το χρησιμοποιούμε, το χρησιμοποιούμε μετά. Ή θέματα επικοινωνίας. Μπορεί εγώ να πιω ένα φίλο μου να του πω έλα από να στείλω ένα μήνυμα, να στείλουμε κάτι, να το σχολιάσουμε, κάτι που να δούμε στο τηλέφωνο και την ώρα. Υπάρχουν φαινόμενα κατάχρησης και bullying, είναι μεμονωμένα και να γίνει καθολική απαγόρευση, εντάξει, θα πάμε στο πρακτικό κομμάτι. Θα το έχουμε μέσα στη τσέντα, λέμε, μας το παίρνω σχολείο, θα το έχουμε μέσα στη τσέντα. Πες, πιάω το εγώ να στείλω ένα μήνυμα του φίλου μου, έλα ποδά, είμαι στο παγκάκι, ποδά. Ή να πιω τηλέφωνο το σπίτι, να πάω μετά ιδιαίτερα, να δείξουμε μετά θέμα το ιδιαίτερο, να πάω ιδιαίτερα την ώρα να άλλαξε μας το μάθημα, αρρώστησε ή οτιδήποτε. Να πρέπει να πιάνω άδεια μου καθηγητή, να έρχομαι πίσω ή αν με δύο καθηγητές να μιλώ στο τηλέφωνο, να βάλει αποβολή, να γίνει παρατήρηση, μετά να επαναληφθεί, να έχουν αποβολές, δεν ξέρω εγώ. Εγώ νομίζω, Παναγιώτη, είναι μια πολλά καθυστερημένη, εννοώ χρονικά καθυστερημένη ενέργεια. Δηλαδή, ενώ είμαστε στο 2024, προσπαθούμε να πάρουμε μέτρα του 2016. Η κοινωνία ζει έτσι και πρέπει να προσαρμοστεί, κατά τη γνώμη μου. Ναι, η τάξη, συμφωνώ, δεν είναι τόπος για να κρατάς το κινητό. Και πολλά καλά έπρεπε να το κάνουν που πολύ καιρό, ένα κουτούι, όπως λαλείτε, να μπει μέσα. Αλλά να σου πιάσει το κινητό, είναι το 2024, νομίζω ότι είναι too much. Και συμφωνώ με τα παιδιά ότι είναι το τελευταίο ζήτημα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε μέσα στα θέματα της εκπαίδευσης με τούτο. Για μένα, να σας πω την αλήθεια, ενοχλεί με ακόμα παραπάνω, που είναι reactively, είναι παθητικά που αντιδρούμε κάθε φορά. Δηλαδή, επειδή θυμήθηκε ο Υπουργός Παιδείας της Ελλάδος πριν 3 μήνες να κάνει την απαγόρευση μέσα στις τάξεις, είπα, θα το κάνουμε και εμείς. Ύστερα από 3 μήνες, ρε Παναγιώτη, θυμήθηκε να πει πλήρη απαγόρευση στην Ελλάδα, είπαν και οι δικοί μας να το κάνουμε και εμείς. Μα νομίζω η αφορμή που γενική είναι ένα περιστατικό ξυλοδαρμού μεταξύ δύο κοριτσιών που βιντεογραφήθηκε και το θέμα δεν θα πρέπει να ήταν ότι βιντεογραφήθηκε. Το θέμα ήταν ότι θα πρέπει να γίνει το φαινόμενο. Ωραία, υπάρχουν περιπτώσεις που κινήσκουν τα φαινόμενα για να βιντεογραφηθούν. Αλλά είπαμε πολλά μεμονωμένο και ναι, το τελευταίο θέμα πρέπει να προσαρμόσουν το σχολείο να μπορεί να μας διδάσκει τους κατάλληλους τρόπους, να μας δίνει τα κατάλληλα εφόδια, ούτως ώστε να μπορούμε, όπως είμαστε στο σχολείο, να διαμορφωνόμαστε, να είμαστε στην κανονική μας ζωή. Οκ. Ωραία πάσα, Κυριάκο, να πάμε παρακάτω. Γιατί δεν κολλήσουμε πας στα κινητά, γιατί είπαμε ότι... Θέλω να πω λίγο κάτι άλλο. Επίσης, αν ήθελαν να λάβουν το μέτρο, έπρεπε να το κάνουν που τα παιδιά του γυμνασίου. Γιατί εμείς πλέον συνηθίσαμε το πράγμα έτσι τόσα χρόνια. Είμαστε σχεδόν 18 χρόνων κάποιοι. Δεν μπορείς ξαφνικά να μας πεις θα κρατάς το τηλέφωνο σου. Να σου πούμε ξεκάθαρα όχι, μας κόφει. Πραγματικά, η Βασιλεία έχει πολύ πόεντα. Η Βασιλεία, ας πούμε, αν ήταν κάτι μήνες παραπάνω, μπορεί να φοιτήτρια τώρα. Και να έρχεται στο Λύκειο, 18 χρόνων σχεδόν κοπελούα, όπου να είναι, να τη πει: δεν δικαιούσε να κρατάς τηλέφωνο. Και την ίδια στιγμή να τη βάλει στην ίδια μοίρα με ένα 12χρονο πάει πρώην τάξη του γυμνασίου. Νομίζω ότι. Εντάξει, εξαντλήσαμε το, αλλά πέμε σε πει. Όχι, να συμφωνήσω μόνο στο ότι στην τάξη είναι. Οκ, να είναι απαγορευμένα στην τάξη, να υπάρχει το κουτί σε όλα τα σχολεία, σε όλες τις τάξεις. Όσο στο διάλειμμα. Too much. Ναι. Ναι, συμφωνούμε, νομίζω ότι. Το θέμα είναι πώς χρησιμοποιούνται το διάλειμμα τα τηλέφωνα. Αν χρησιμοποιούνται με τον τρόπο που λέει ο Κυριάκος, που είναι ένα μήνυμα, δεν υπάρχει λόγος απαγορεύσης. Συμφωνώ. Επειδή και εμείς, δεν είμαι και πολλά πιο μεγάλος που εσάς, και εμείς είχαμε τηλέφωνα μες στη τσέντα μας, in fact, κάθε μέρα στο σχολείο, και ήταν δεδομένο ότι δεν υπήρχαν τόσο πολλά τα social media, δεν ήταν τόσο διαδεδομένα, αλλά ήταν δεδομένο ότι να το χρησιμοποιήσουμε, να στείλουμε κανένα μήνυμα και ήταν ok, δεν είχε κανένα πρόβλημα, μπας το πράγμα. Απλά, πώς χρησιμοποιούνται και υπάρχει πρόβλημα. Μήπως χρησιμοποιούνται απλά για ένα μήνυμα. Εγώ πιστεύω ότι δεν υπάρχει πρόβλημα, γιατί παραπάνω δεν το χρησιμοποιούμε για σκοπούς βιντεογράφησης, ξέρω εγώ, απλά για να στείλουμε ένα μήνυμα. Ή μπορεί να κάνεις scroll στο TikTok, δεν το χρησιμοποιείς λάθος. Απλά... Νομίζω ότι η κουβέντα που παίρνει ο Κυριάκος προηγουμένως. Ότι για ένα δέντρο κρούζουμε το δάσος. Μα τούτο γίνεται σε πολλούς νόμους. Σε όλα τα θέματα της κοινωνίας μας. Σε πολλούς νόμους. Δυστυχώς. Ναι. Τις αντιδράσεις, τέλος πάντων, δεν ξέρω αν είναι της ώρας, αλλά ποια είναι η γνώμη σας για τούτο Παναέρινουλο που γίνει και μέσω του ΦΙΔΙΑ.
επειδή είμαι και μέλος της ΨΕΜ, η απόφαση της ΨΕΜ ήταν να μην συμμετάσχουμε σε τον που έστησε ο Φιδίας. Αρχικά επειδή νομίζω μια ή 2 μέρες πριν γίνει τούτη διαδήλωση καταρτίστηκε η ΨΕΜ. Δεύτερον είναι ότι 11 του Νιόβρη να υπάρξει, να βρεθούμε με την Υπουργό, να συζητήσουμε. Μετά με τα αποτελέσματα της συζήτησης και όπου να καταλήξουν να πάρουν τις αποφάσεις είτε την κινητοποίηση των μαθητών είτε να βρούμε μια μέση λύση. Αλλά το με το Φιδίαν είναι ότι αρχικά ως ΨΕΜ έχουμε το αυτόβουλο μας να μπορούμε να εκφραζόμαστε και να κινητοποιούμαστε ως μαθητές. Δεχτεί συνεργασία με κάποιους που κατέχουν έναν πολιτιακό αξίωμα. Όμως ήταν πολλά χωρίς προγραμματισμό, το να φύγουν μαθητές, οι απουσίες είχαν πολλά τεχνικά προβλήματα χωρίς προγραμματισμό. Άρα να σας ακούσει ο Υπουργός τελικά. Δεν ξέρω τι είναι να γίνει. Όχι, θα σας ακούσει να που θέλετε. Αν είναι να γίνει, εννοείται να γίνει σαν τη ΨΕΜ. Θα γίνει ούτως ή άλλως επειδή καταρτίστηκε στο σώμα ΨΕΜ, όχι για το θέμα. Ναι, να γίνει καθιερωμένη συνάντηση, να τεθεί το θέμα, αλλά όπως είπαμε, που τα πιο κύρια θέματα είναι άλλα, που να συζητούν όλοι. Okay. Επειδή ρωτήσατε για το με το Φιδίαν, εγώ είμαι κάθετη, δεν συμφωνώ καθόλου, επειδή, να σας το πω πιο απλά, το χήμα. Κάνει ό,τι αθυμηθεί, απλά για να πιάει views και βλέπουμε το και από τη δράση του καθημερινά. Δηλαδή, δεν μπορώ να ψηφίσω. Εμπαναήρκα εγώ λαλό. Ναι, ήταν να το πω, ήταν να πω ακριβώς το πράγμα. Ότι κάνει ό,τι να είναι εκτός που τσίνο που πρέπει να πάει να κάνει. Κάνει μας ρεζίλη σαν χώρα και πιστεύω δεν μας αντιπροσωπεύει όπως θα έπρεπε να μας αντιπροσωπεύει ένας ευρωβουλευτής. Αφού για τη διαδήλωση, ευκήκε μετά και είπε έκαμα 4 λάθη. Και άρχιψαν και λάλεντα, δεν τα σκέφτεται αρκετά. Απλά πράττει αλήθεια χωρίς να σκέφτεται. Ναι, ό,τι φτάσει. Τέλος πάντων. Οκ, συμφωνούμε. Ναι, πάμε πίσω σε ζώο που παρόλο που είχαμε πει ότι να πάμε στα φροντιστήρια, αλλά πάμε ανάποδα, δεν έχουμε ατζέντα, όπως θέλεις. Το σχολείο σήμερα θεωρείτε ότι κάνει τίποτε άλλο εκτός που το να παραδίδει ύλη. Δηλαδή, ο Κυριάκος έβαλε μας το έτσι 2 φορές. Ότι έπρεπε να κάνει κάτι άλλο, ότι έπρεπε να μιλάει για χαρακτήρες, για Τζίνα, για τούτα. Πράγματα επιστημονικής φαντασίας πλέον. Έκαμε το μια φορά και έναν καιρό το σχολείο στην Κύπρο το πράγμα. Και στην αρχαία Ελλάδα μιλούσαμε για το ΖΙΝ και το ΕΒΖΙΝ που τους δασκάλους. Πλέον νομίζω ότι το σχολείο, ζώντας το τρίτο παιδί μου που τελειώνει το Λύκειο η Βασιλεία, που βλέπω το σχολείο να κάνει κάτι άλλο. Εύη. Το σχολείο δεν κάνει όντως κάτι άλλο. Απλά παραδίδει ύλη στους μαθητές. Και πολλές φορές ύλη είναι πολλά πίσω που τεχνολογίες εξέλιξης που υπάρχουν. Εν αναπτύσσεται ύλη. Ύλη είναι η ίδια που έκαμε η μάμα μου 40 χρόνια. Είναι η ίδια που έκαμε η ξάδερφη μου πριν 30 χρόνια, ενώ ένα αλλάσει. Έπρεπε να αλλάσει, έπρεπε να εξελίσσεται για να έχουμε μια πιο όριμη κοινωνία που να είναι έτοιμη. Οι μαθητές βγαίνουν από το Λύκειο και είναι όριμοι. Δεν ξέρουν να ανταποκριθούν σε εκείνα που τους ζητά ο έξω κόσμος. Είσαι πρακτικό. Είμαι πρακτικό. Και εσύ πρακτικό. Και ο Κυριάκος. Δηλαδή, φίλοι και φίλες, έχουμε τυχαία, έχουμε 3 του πρακτικού. Δηλαδή, μαθητές οι οποίοι σε λίγο να μας πούν και το πρόγραμμα τους, ελύσαν καθημερινά και εμείς ως γονείς που πάμε και ερχόμαστε, μέσα στα φροντιστήρια και μέσα στις χαμένες ώρες, πνημένοι μέσα στη φυσική, μέσα στα μαθηματικά, μέσα στη χημεία, μέσα στη βιολογία. Διερωτούμε πραγματικά, γιατί όπως ακριβώς τα λέει η Εύη, προειδοποιούν την Βασιλεία ότι έρχονται τα ολοκληρώματα, τα όρια, τα θρίσματα, οι λογάριθμοι και πάει. Διερωτούμε ποιο είναι το νόημα να συνεχίζουμε το ίδιο λάθος έως 30 χρόνια. Τι προετοιμάζεις τον μαθητή, δεν το κατάλαβα ποτέ μου. Εγώ έκανα τα 4 φορές. 4 φορές. Μια φορά στο Λύκειο και ύστερα άλλες 3 φορές σε άλλα ιδρύματα που μεταγενέστερα. Δεν θυμούμε τίποτα. Είπα στο 100 φορές που τα πράγματα που κάνουν. Άσκοπα πράγματα.
αρχικά και οι καθηγητές δεν έχουν μερίδιο ευθύνης στο ότι παίρνουμε συντάξεις με πρώτες μέρες ειδικά, αρκέψας. Τελευταία σας χρονιά, τούτο ό,τι κάνετε φέτος, να κρίνει το εμπορία σας στο μέλλον, οι εξετάσεις να προετοιμαστούμε. Η μόνη έννοια όλων των τριτέων, των τελειόφοιτων τέλος πάντων, είναι ότι πρέπει να είσαι συγκεντρωμένος, καλός, να βγει ύλη και όλοι οι καθηγητές βουρούν για την ύλη, να βγει, δεν υπάρχει αλληλεπίδραση σωστή μεταξύ μαθητή-καθηγητή. Χρειάζονται δυστυχώς αναγκαίων κακών τα φροντιστήρια, τα απόγευμα, που πάμε στο σχολείο, ξεκινούμε ύλη, δεν ξέρω εγώ, και ύστερα πάμε το απόγευμα ξανακούμε τα, μετά πάμε σπίτι να κάνουμε ασκήσεις και για τα φροντιστήρια και για το σχολείο. Επίσης, δεν υπάρχει ο ελεύθερος χρόνος που θέλουμε ως μαθητές, να ξεκουραστούμε, να ψυχαγωγηθούμε, να πάμε ένα καφέ με τους φίλους μας ή οτιδήποτε. Λέμε ότι δεν τα κάνουμε, αλλά κάνουμε τα με το ζόρι, να πάω μια ώρα, ανάμιση, θα πάω 2,5, γιατί πρέπει να έρθω σπίτι να θκευάσω, ώστε να βγει ύλη, να βγουν τα μαθήματα, συνεχίζεται κάθε φορά. Με ενοχή. Θέλεις να πάει να ξεκουραστείς και πάει με ενοχή. Έτσι. Θέλεις να πεις, η Βασιλεία ξέρω, κατάληξε εσύ που θέλεις να κάνεις, να θέλεις τουλάχιστον να δώσεις εξετάσεις. Ξέρεις πάνω κάτω. Εσύ κάνεις και χημεία. Ναι, έχω χημεία και βιολογία και μαθηματικά, ενισχυμένα και φυσική. Καλή τύχη. Θέλω να προσθέσω πασχήνων που είπατε πριν ότι είναι άχρηστα. Σίγουρα υπάρχουν μαθήματα που, ας πούμε, εγώ θέλω ιατρική. Η βιολογία είναι να με βοηθήσει. Τα μαθηματικά όμως. Δεν είναι μόνο τούτο. Το πανεπιστήμιο, αφού είναι η δουλειά του να σε διδάξει, τσίνα τα πράγματα που πρέπει να ξέρεις. Γιατί εγώ πραγματικά, αν ήταν να λύσω το πρόβλημα αύριο, είπα το της Βασιλείας ξανά, θα έκοφκα όλη την ύλη της 3ης Λυκείου. Έξω από την ύλη. Και φυσική και μαθηματικά και όλα. Και να πάρω εκείνη της Δευτέρας Λυκείου μέχρι την Τρίτη. Να ανοίξει ο χρόνος. Τι, να κάνω τα πανεπιστήμια και τις προσαγωγικές, τι να τα κάνω. Πάω 100 φορές. Δώστε θέσεις στα πανεπιστήμια, στους 3 μήνες, όποιος είναι καλός δεν θα περάσει. Τέλειωσε. Γιατί η παραπαιδεία και τα φροντιστήρια βολεύκουν μας. Γιατί συντηρείται και ένα άλλο σύστημα δίπλα, το οποίο εάν σταματήσουν να υπάρχουν, και να πούμε τώρα, να μην σας ρωτήσω τώρα πόσοι από τους καθηγητές σας που σας κάνουν το πρωί, κάνουν και απογεύματα φροντιστήρια. Δεν μου πείτε ονόματα, αλλά δεν μου πείτε ότι δεν ξέρετε ή εμπάτε σε κάποιους που κάνουν και το πρωί, κάνουν και το απόγευμα. Επίσης, αφού λέμε για τις επιλογές, δεν υπάρχει επαρκής συμβουλευτική υποστήριξη για το επαγγελματικό προσανατολισμό. Ας πούμε, εμείς ως τώρα έχουμε να μπει ο Νιόβρης, ακόμα δεν μας εκάλεσαν που μόνοι τους οι βοηθοί του επαγγελματικού προσανατολισμού να μας κατατοπίσουν, να μας βοηθήσουν, να δουν τι σκεφτούμαστε. Στο Φεβράριο να βάλουμε επιλογές. Ο Νιόβρης ακόμα δεν έγινε κάποια συνάντηση ή οτιδήποτε. Και φαντάζομαι πρέπει να το κάνετε εξιδίων σας, με ιδιώτες. Ναι, ισχύει. Και ότι στο σχολείο μου είμαστε 500-600 άτομα, υπάρχουν 2 ή 3 αν δεν κάνω λάθος. Εγώ θέλω να προσθέσω παστούτο με την επαγγελματική κατάρτιση, ότι ναι, στο σχολείο μου δεν ξέρω για το Παγκύπριο και τώρα που τι γίνεται. Στο σχολείο μου στη Δευτέρα Λυκείου είχαμε σεμινάρια που έφεραν επαγγελματίες που 5 επαγγέλματα και κάναμε μας μια διάλεξη. Μα δεν να καταλάβω το επάγγελμα με το να έρθει ένας γιατρός να μου πει «Α, πρέπει να θκευάζεις για να περάσεις ιατρική, όλη σου ζωή να θκευάζεις». Μα είναι τούτο. Αν δεν με πάρει στο νοσοκομείο να δω τι είναι το επάγγελμα. Π.χ. κάποιος που θέλει να γίνει δικηγόρος, αν δεν πάει να δει τι είναι το επάγγελμα, δεν έχει ιδέα. Μα πρέπει να καλύψετε την ύλη. Ακριβώς. Αφού τούτο είναι το point. Δεν έχετε χρόνο για οτιδήποτε άλλο. Πρέπει να καλυφθεί η ύλη. Είναι πόσα χρόνια ακούω τη φράση. Δηλαδή, αν την άλλη εβδομάδα Παναγιώτη φέρουμε 3 καθηγητές, να μας πούν την ίδια κουβέντα. Μα αφού πιέζει μας στο Υπουργείο να καλύψουμε την ύλη. Μαύρη σκοτεινή για ύλη. Ναι, Βασιλεία. Αλλά από ό,τι ξέρω, ήσουν και μια εβδομάδα που υποτίθεται πάμε στο επάγγελμα που θέλαμε και θεωρούσαμε πραγματικά πώς ήταν. Αλλά όχι τούτο καταργήθηκε. Και επίσης, εμάς δεν ήρθαν
καν να μας κάνουν διάλεξη για επαγγέλματα. Δεν ξέρω. Μια και κρατάς το μικρόφωνο, Βασιλεία. Να σου κάνω πρώτα εσένα την ερώτηση, γιατί ξαναείπα σου το πράγμα και σκέφτομαι το. Έχεις έναν καλό φυσικό, λέμε τώρα στο σχολείο, okay? Ο οποίος κάνει τη δουλειά του και κάνει καλά. Πάει στο φροντιστήριο. Εάν η καθηγήτρια του φροντιστηρίου ήταν καθηγήτρια στο σχολείο και ο καθηγητής σου, ο φυσικός του σχολείου, έκανε φροντιστήρια, δεν σημαίνει ότι επειδή είναι καλή το φροντιστήριο, δεν ήταν να χρειάζεσαι να παίρνεις φροντιστήριο. Ήταν να παίρνεις πάλι φροντιστήριο στον καθηγητή που τώρα κάνει στο γυμνάσιο, στο λύκειο. Ναι, δεν εξακολουθούσα να πιένα, γιατί έτσι είναι το σύστημα, όλοι παίρνουν, έχεις έξτρα... Καταλάβετε να μου θέλω να πω, ναι. Και απλά όλοι συνηθίσαμε να κάνουμε το ίδιο πράγμα. Γιατί πιένετε φροντιστήριο? Γιατί? Γιατί δεν έχουμε χρόνο στο σχολείο να κάνουμε την επανάληψη που χρειάζεται. Τουλάχιστον εμείς που είμαστε πρακτικόν, πιστεύω έχουμε... θα πω είναι ο πιο δύσκολος, να πω είναι αρκετά πολλά ψηλών επίπεδων και ο ανταγωνισμός είναι πολλά ψηλός και στο σχολείο δεν έχουμε χρόνο να κάνουμε επανάληψη. Να μαθαίνουμε να ακούμε τα μια φορά και να κάνω ερώτηση μέσα στην τάξη, να ρωτήσω τον καθηγητή, έχω απορία, αν δεν καταλάβω, ξαναεξηγήστε μου το, να μου πει έλα το διάλειμμα σου, με φάει το σάντουιτς σου, έλα να μου κάνεις την απορία σου την ώρα, ή μπορεί να μου πει αφού πάει ιδιαίτερα, ρώτα τον καθηγητή σου στα ιδιαίτερα. Και αμέ καταντήσαμε ότι δεν έχουμε καν χρόνο να ξανακούσουμε εκείνα που μάθαμε μια φορά πριν το διαγωνίσμα. Είχα διαγωνίσμα μαθηματικά, ας πούμε, και είπαμε του καθηγητή, κύριε, μπορείτε να μας κάνετε τουλάχιστον μια περίοδο επανάληψη. Εκείνα που έκαναμε το Σεπτέμβρη, τα πρώτα που είναι μέσα στο διαγωνίσμα, και είναι Οκτώβρης τώρα. Άρα θεωρείς ότι είσαι αναγκασμένη να πάει ιδιαίτερα επειδή δεν μπορείς να αντιληφθείς τα πράγματα από την πρώτη μες στην τάξη? Έτσι μου είπες. Όχι αναγκαστικά, απλά δεν έχω και τόσο πολύ χρόνο να θυκευάσω σπίτι λόγω των ιδιαιτέρων. Άρα... Ναι, αλλά στο σενάριο που δεν θα πιένες ιδιαίτερα μιλούμε. Γιατί είσαι αναγκασμένη να πάει ιδιαίτερα? Είσαι αναγκασμένη να πάει ιδιαίτερα επειδή δεν έχεις το χρόνο μες στην τάξη να αντιληφθείς τα πράγματα. Ακριβώς, επειδή μπορούν οι καθηγητές να καλύψουν την ύλη. Δηλαδή, θεωρητικά, αν η ύλη ήταν 15% πιο λίγη, δεν θα υπήρχε λόγος να πιένεις ιδιαίτερα. Θεωρητικά. Ή 10% πιο λίγη, 20% πιο λίγη. Το 15% είναι πολλά μικρό ποσοστό, πιστεύω. Οκ, αν ήταν 20% πιο λίγη, να κόψεις έναν πέπτον του χρόνου να φύγει. Τότε θεωρητικά δεν θα υπήρχαν τα ιδιαίτερα. Δεν θα υπήρχε λόγος να πάει ιδιαίτερα. Αν εγινήσχετουν η σωστή επιθεώρηση στους καθηγητές που θα έπρεπε να γίνεται και αν όντως εγινήσχετουν το με την ύλη, τότε ναι. Υποτίθεται και πέρσι ευκάλα μας νομίζω 20% από τις εξετάσεις. Κάτι έτσι υποτίθεται, πάλι πρέπει να πω ιδιαίτερα, επειδή πάλι ακόμα και με την αποκοπή του 20% της ύλης, πάλι ήταν πάρα πολύ. Θέλω να βάλω άλλο ένα challenge, μια και πιάνεις Κυριακό το μικρόφωνο. Μήπως τελικά το πρόβλημα είναι οι γονείς που το δημιουργούν? Δηλαδή, επειδή υπάρχει τόση πολλή πίεση, ερώτηση πάλι, challenge πάλι, που τη μια είναι το σύστημα, στο οποίο έγκαιρη μου. Okay. Επειδή ακούω περιπτώσεις και συγκεκριμένα χωρκά και συγκεκριμένες περιοχές που ξεκινούν που την πρώτη γυμνασίου όλα τα μαθήματα τα κοπελούθηκια του φροντιστήρια. Και γίνεται η ζωή των μαθητών που την πρώτη γυμνασίου μια κόλαση εξαιτίας των απαιτήσεων που βάλουν οι γονείς. Ή όχι, ο περίεργος, αν δεν το προσωπήσουμε στους γονιούς. Ισχύει ότι οι γονείς κάποιες φορές να είναι πιεστικοί, αλλά θέλουν το καλό των παιδιών τους. Άρα, βλέπουν τους άλλους ούλους που κάνουν το ίδιο και λύσουν, ωραία, για πιένει ιδιαίτερα, σημείο που πάει ιδιαίτερα, εξασκείται παραπάνω, άρα για το καλό του, άρα αυτό είναι το δικό μας το παιδί, γιατί φτάσε σε κάποια φάση που παγιά πες, μπορεί, δεν υπήρχαν τόσα πολλά ιδιαίτερα, και που πιέναν ιδιαίτερα, ήταν ένα level πάνω. Τώρα, πάμε ιδιαίτερα, είμαστε δαμέ, και αν δεν πάεις ιδιαίτερα, μάλλον αν πάεις, δεν είσαι από μόνος σου δαμέ και πάεις δαμέ, είσαι δαμέ με τα ιδιαίτερα. Άρα, εγώ που είμαι δαμέ, πιο κάτω, πρέπει να πάω και εγώ δαμέ, άρα πρέπει να κάνω και εγώ ιδιαίτερα. Ας πούμε, θεωρούμε την αναλογία στην πράξη με ιδιαίτερα. Πάμε ιδιαίτερα, κάνουμε το ίδιο πράγμα. Συγγνώμη, το πράγμα που λαλείς είναι πολύ σωστό. Στην παλιών καιρών, πιένεις ιδιαίτερα για να είσαι ένα step πιο πάνω. Τώρα, δεν πάει ιδιαίτερα, να είσαι ένα step πιο πάνω. Είναι επειδή συγκρίνεται ο ένας με τους άλλους στο βαθμό, σωστά. Δηλαδή, ο βαθμός. Αν κατάλαβα σωστά με τούτον που λαλείς, συγκρίνεται ο βαθμός του ενός με ο βαθμός του άλλου. Δηλαδή, αν οι δυο σας δώκετε και πιάσει ο ένας 19,5 και ο άλλος 19,52, χάνεις τη θέση εσύ. Σωστά.
Άρα τούτο το πράγμα ισχύει μόνο στην τρίτη τάξη. Σωστά. Μόνο στην τρίτη τάξη του λυκείου. Όχι, σε όλα τα χρόνια, σε όλες τις τάξεις, γιατί όπως το θέσες τώρα ωραία, υπάρχει η βαθμοθυρία και δυστυχώς το σχολείο καλλιεργεί μόνο τον ανταγωνισμό και μας εντάσσει σε μια... Δεν κάνουμε κάτι ομαδικά, πάντα κρινούμαστε ατομικά με ανταγωνισμό τους, ώστε ας πούμε να συνεργαστούμε, να κάνουμε κάτι, ναι, αλλά συνεργαστώ και μάθω κάτι που ξέρω και μάθεις το εσύ. Μπορεί εσύ να γράψεις παραπάνω μου στο τέλος παρά μένα, άρα εσύ να πιάσεις θέση, εγώ δεν θα άρα... Ναι, αλλά τούτον ισχύει μόνο για την τρίτη λυκείου, σωστά. Δηλαδή, στην πρώτη λυκείου ή στην τρίτη γυμνασίου, για παράδειγμα, δεν υπάρχει τούτο το πράγμα. Δεν έχει σχέση είναι ο βαθμός που να πιάσεις στην τρίτη γυμνασίου. Σωστά. Δεν υπάρχει κατά πόσο να εξασφαλίσει τη θέση στο πανεπιστήμιο, αλλά μεταξύ μαθητών υπάρχει ότι ποιος πια 19,5, εγώ πια 18. Και γίνεις και διαχωρισμός. Ποιος είναι να μπει μες στο άγημα, ποιος είναι πια η σημαία, ποιος είναι πιο λάβαρο. Κι όμως υπάρχει τόπους που γίνεται κόντρα, έχει τόπους που φακουμπένα. Και η αντιμετώπιση των καθηγητών. Και η αντιμετώπιση των καθηγητών προς τον μαθητή του 19 και προς τον μαθητή του 17 είναι πολλά διαφορετική. Με σύνταξη. Τουλάχιστον εγώ βιώνω το με σύνταξη μου γιατί τυχαίνει η λαβαροφόρος του σχολείου με σύνταξή μου. Και έχω μαθητή και του 9 με σύνταξή μου. Το μαθητή στο 9 μπορεί να κάνει απορίες, δεν του διούν σημασία, επειδή είναι του 9 και οι άλλοι είναι του 20. Και η αντιμετώπιση των καθηγητών με σύνταξη είναι πάρα πολλά διαφορετική. Βασιλεία, δεν το βιώσετε καμιά φορά καθηγητές να κάνουν μάθημα με έναν μαθητή? Ναι, μπορεί να κάνουν μάθημα και να κάνουν eye contact με έναν μαθητή και να κάνουν έφαση πας σε έναν που είναι ο καλός. Σαν να κάνουν το μάθημα του Κυριακού μόνο. Και εσύ δεν υπάρχεις. Δεν υπάρχουν οι άλλοι, ναι. Τούτο πρόσεξα εγώ. Πρόσεξα το συζητώντας με διάφορους γονιούς και μαθητές. Εντάξει, σίγουρα και ο μαθητής πρέπει να δείξει το ενδιαφέρον του καθηγητή για να το δοκίσει. Ο καθηγητής πρέπει να δει ενδιαφέρον σε όλους τους μαθητές. Αρχικά. Μετά όμως πρέπει και ο μαθητής να δοκίσει κάποιον ενδιαφέρον του καθηγητή. Αν μιλάω ο καθηγητής και ο μαθητής απλά χάσκει στον κόσμο του, πιστεύω θα κάτσει ασχοληθεί. Ο καθηγητής έχει 24 μαθητές μπροστά του, θα κάτσει να ασχοληθεί με τον έναν που χάσκει. Ναι, να του κάνει παρατήρηση, να πούμε, δεν ξέρω θα πω ονομαστικά, πρόσεχε με. Αλλά μετά δεν μπορεί ο καθηγητής με το ζόρι να βάλει τον μαθητή να τον προσέχει. Ναι, θα με λέτε ότι είναι χρόνο για τους μαθητές που actually προσέχουν και actually να καταλάβουν την ύλη, πόσο μάλλον οι μαθητές που εφακουμπαίναν. Ανέφερε πριν την επιθεώρηση των καθηγητών. Ο τρόπος που γίνεται η επιθεώρηση των καθηγητών, παράδειγμα, ας πούμε, ξέρουν πότε να έρθει ο επιθεωρητής. Λέμε μας το, σε 2 μέρες να έρθει ο επιθεωρητής, να κάνουμε τούντες και κάμετες, να τις έχουμε έτοιμες, να κάνουμε με τον τρόπο το μάθημα. Θυμώ χαρακτηριστικά πέρσι που ήρθε επιθεωρητής σε μάθημα, έγινε και το μάθημα όπως δεν ξαναγίνεται, όπως τους λένε να γίνεται, και άλλοι μας ο καθηγητής ξέρουν το και εκείνοι και εμείς ότι δεν μπορούμε να κάνουμε έτσι μαθήμα λόγω της ύλης, αλλά κάνουμε το έτσι άμα έρθει ο επιθεωρητής. Ακριβώς το πράγμα που είπα στο επεισόδιο που έκαναμε το education, ότι το ένα μάθημα που να κάνουν όλη τη χρονιά είναι το ένα μάθημα που είναι το καλύτερο που όλα. Αλλά ο μόνος τρόπος να κάνεις σωστή επιθεώρηση των δασκάλων είναι να βάλεις κάμερες μες στην τάξη. Δεν έχει άλλον τρόπο. Και ξέρω το ότι CCTV και legal rights και το ένα και το άλλο, αλλά ο μόνος τρόπος εν τούτος δεν έχει άλλον τρόπο. Να πω ακόμα μια επαναστατική αυτή. Εισήγηση. Reviews. By the way, ήταν να το πιστεύει. Πέτω εσύ. Ήταν να σας πω ότι αν έλεγε το Υπουργείο στους μαθητές να κάνουν review ή στους μαθητές, δεν ξέρω, να κάνουν review στους καθηγητές ανώνυμα, χωρίς να στιγματίζεται ο μαθητής, να λέει ο καθηγητής άτσινος ο μαθητής μου βάλει καλά να θα τον περάσω, ας πούμε. Αν εγγύσει το πράγμα, πιστεύω ότι μπορείς να λυθεί το πρόβλημα με πολλά πιο εύκολο τρόπο, χωρίς να υπάρχει και το θέμα με τα προσωπικά δεδομένα μέσω των καμερών και ξέρω. Ναι, αλλά έτσι είναι ότι μπορείς να τον απολύσεις τον δάσκαλο. Επειδή χίλιες συντεχνίες και καραγιόζηλίκια. Ας το στείλουν να κάνει την ύλη στο Υπουργείο, δεν ξέρω. Με μάθημα να μου κάνει και να μην μου κάνει μάθημα. Δεν διαφωνώ μαζί σου. Απλά είσαστε και εσείς και part of the problem. Γιατί είναι το ένα μάθημα
που να έρθει ο επιθεωρητής, να είσαστε πιο focused από οποιοδήποτε μάθημα άλλων, να είσαστε πιο ήσυχοι, πιο συγκεντρωμένοι, να απαντάτε ερωτήσεις κανονικά. Ένας από εσάς τους τρεις πρέπει να σηκωστεί μες στην τάξη και να πει: ο δάσκαλος μας είπε μας πριν 3 μέρες να κάνουμε τούντες ασκήσεις απλά για να σας δειχτεί. Έχω επιλογή όμως. Και να πείτε του επιθεωρητή τούντο πράγμα που θωρείς τα μέσα ψέματα. Ούλο ψέματα. Είναι ένας καραγκιόζης που δεν ξέρει να διδάξει και σήμερα, Τρίτη 26, μπορεί να διδάξει 27 σκατάς. Και να σηκωστείς μες στην τάξη και να το πεις. Έχω αυτή την επιλογή όμως. Έχεις τη, γιατί να μην την έχεις. Γιατί στο τέλος μπορεί να μείνω ίδια και πρέπει να ξανακάνω τη χρονιά μου επειδή θα μου βάλει βαθμό καθηγητής. Μπορεί να μου βάλει ένα στο τετρά. Όχι, έχει chance να γίνει έτσι πράγμα, να γυρίσει παραπάνω ο κόσμος εναντίον του καθηγητή παρά εναντίον σου. Νομίζω, personal. Συγγνώμη, Νέβη μου. Να λάβεις υπόψη ότι τούτα 3 τα παιδιά δάμε, αύριο η Εύη, δεν ξέρω ο Κυριάκος είναι να η επιδίωξη του για να κάνει. Δεν κατάληξα ακριβώς. Δεν κατάληξα, αλλά πες ότι η Εύη, η ιατρική, παίζεται πας στο 0,01%. Δηλαδή, δεν μπορεί να ρισκάρει. Κανένας μαθητής δεν έχει τη δύναμη μέσα στα σχολεία να ρισκάρει να κοντράρει καθηγητή. Και να μας το απαντήσουν το πράγμα, να μας το πούν ήδη. Μπορείς να κοντράρει πολλές φορές και να το βάλω άλλο challenge. Έχει μαθητές, πάνε και γλύφουν, να το πούμε καθαρά καθηγητές, για να πιάνουν το 0,3 παραπάνω, αντί 19,5 να βάλει 19,7 και ξέρω εγώ. Εντάξει, πριν το απαντήσεις, με τους καθηγητές, δεν είναι πάντα ότι φταίει ο καθηγητής. Μπορεί να είναι ο καλύτερος καθηγητής και πάλι να κάνει διαφορετικό το μάθημα. Λόγω του ότι είναι ύλη και μπορεί να τη διαμορφώσει, δεν μπορεί να διαμορφώνει το μάθημα κάθε φορά με ίδιον τρόπο όπως αν ήταν έρθει ο επιθεωρητής, γιατί θα προλάβει μετά και είναι πάλι εις βάρος του μαθητών να δεν προλάβει. Δεν μας έβγαινε. Η Βασιλεία, ποιος μου θέλει. Πρέπει ξαναπαναλάβετε. Όχι, το πόση δύναμη έχει ο μαθητής να κοντράρει τον καθηγητή τη στιγμή που το σύστημα, να το ονομάσω, είναι τόσο βαθμοκεντρικό. Δεν είναι ούτε μαθητοκεντρικό, ούτε μαθησιακά κεντρικό, είναι βαθμοκεντρικό. Δηλαδή όλοι μαλώνουν για να γίνει το 19,7, 19,6, 19,3, 20, 20 παρά 1, γιατί είναι το μέλλον του. Παίζει το μέλλον του κάθε. Ναι. Είναι το θέμα αν θα κάτσω να ασχοληθώ, όχι να ασχοληθώ, σίγουρα να ασχοληθώ, να τσακωθώ με τον καθηγητή μου για το αν μου έβαλε βαθμό ή όχι. Δεν έχω κάθε χρόνο να κάτσω να ασχοληθώ με τον καθηγητή μου, αν θα μου βάλει βαθμό ή όχι. Άρα, εγώ πρέπει να κάθομαι στο θρανείο μου, να κάνω τη δουλειά μου, να γράψω στο διαγώνισμα, που δεν θα γράψω στο διαγώνισμα, επειδή μου έκαμε επανάληψη, πας τσίνα που θέλει. Άρα, να πρέπει να πάω ιδιαίτερα, απαντώ σε αυτή την ερώτηση που μου έκανατε πριν, πρέπει να πάω ιδιαίτερα για να γράψω στο διαγώνισμα του καθηγητή, γιατί έχει και κάποιους καθηγητές που έτσι τους έρχεται να κάνουν ό,τι να είναι στο διαγώνισμα. Πράγματα που μας έκαναν ποτέ μες στην τάξη να αποφασίσουν να τα κάνουμε στο διαγώνισμα. Και η ερώτηση του παπά μου. Να μας πεις κάτι για το θέμα. Είναι τα δύναμη να έχετε εσείς να σηκωστείτε να του πείτε κάτι. Να του κάνετε θέμα. Εν έχετε. Όχι, έχω δύναμη, εν έχω χρόνο. Εν έχεις χρόνο να σηκωστείς να του πεις να μου το καράκιο στο διαγώνισμα που μου έκαμες. Τούτοι είναι μες στην ύλη. Εμάς τα έμαθες τούτα γιατί μας τα διάς. Εν έχεις χρόνο παίρνει 10 δευτερόλεπτα. Ποιος τους ακούει Παναγιώτη, αυτό είναι το Άλλον τούτο. Μετά να μπορεί να ο καθηγητής να κάτσει να μου κάνει πρόβλημα, μπορεί να με πάρει στη βοηθό, να μου κάνει θέμα. Εν έχω να σε πάρει. την... Και απείς της βοηθός. Βασιλεία, πέ μας Λίον, νομίζω ότι φέτος εσείς έκαμετε θέμα για έναν καθηγητή. Νομίζω, στο σχολείο. Ανώνυμα. Κάτι πήγαινε να πείτε. Άκουσες σας κανένας? Εγώ πιστεύω ότι είναι ο χρόνος, είναι η δύναμη, γιατί κανένας δεν θα σε λάβει υπόψη. Γιατί προσπαθήσαμε για πολλούς καθηγητές να κάνουμε θέμα. Πόσα προσπαθήσατε? Πήγαμε στη διευθύνση, ας πούμε. Και? Απλά όλοι μας δεν μπορεί να αλλάξει κάτι. Δεν θα τα καταφέρετε. Αυτό. Τι είπατε όμως, τι έκαμε λάθος? Η διευθύνση μας απάντησε μας, εν 50 χρόνια θα αλλάξει τον άνθρωπο τώρα εσείς. Οκ. Και τι ήταν η κατηγορία προς τον άνθρωπο? Δεν μπορεί να διδάξει ο μαθητής. Δεν μπορεί να κάνει καλό μάθημα. Δεν ξέρει να διδάξει ο άνθρωπος. Έχει καθηγητές που απλά το να διδάσκουν και το να παραδίδουν ύλη για μένα είναι πολλά διαφορετικά. Άλλο να ξέρεις να διδάσκεις το στοιχείο σου, να ξέρεις να απαντήσεις. Σίγουρα δεν ξέρουν τα όλα. Ενώ μπορεί να έχει απορία να του κάνει κάποιος μαθητής απορία, και να μην ξέρει να απαντήσει, να πάει σπίτι του, να την έβρει, να τη διαβάσει, να το απαντήσει την επόμενη μέρα.
Ξέρεις, επικεντρωθήκαμε, Παναγιώτη, πάνω σε έναν είδος μαθημάτων. Εγώ θέλω να σας πάρω και κάπου αλλού. Επειδή έμειναμε πας στη φυσική, πας στα μαθηματικά, πας στα πράγματα. Πάμε λίγο στα ελληνικά. Εντζέντζιρο που θέλεις να πεις. Οκ, βάλω την ερώτηση και σχολεία στο Κυριακό. Αναπτύσσετε κρίση μες στην τάξη. Δηλαδή, εβάλα σας καμιά φορά στα θρησκευτικά, λέει. Ή που εγώ διαρωτούμε ακόμα γιατί στην τρίτη ηλικίου χάνετε την ώρα σας, μάθετε τα τόσο από την πρώην του δημοτικού ως τη δευτέρα ηλικίου. Τη γεωγραφία, σημαντικά και λέω. Αλλά έχει τόση μεγάλη σημασία να χάνετε την ώρα σας σε δευτεροβουλή σημασία μαθήματα. Αλλά ακόμα λέω, σε ακόμα και σε εκείνα τα μαθήματα, έβαλα σας καμιά φορά ένα θέμα το οποίο να πείτε την άποψη σας, είτε στα ελληνικά, να τη συζητήσετε, να αναπτύξετε κρίση ή απλά είσαι ο καθηγητής. Αρχικά, τούτα τα περιστατικά που δεν αφορούν τους καθηγητές, όσο επιτοπλίστων οι καθηγητές είναι καλοί, μπορούν να γίνουν παραγωγικοί. Απλώς δεν τους αφήνουν οι συνθήκες στις οποίες δουλεύουν. Επίσης, για τα ελληνικά, το τραγικό είναι ότι το Υπουργείο στέλνει μας, έχουμε θεματική τώρα την παιδεία. Στέλνει μας άρθρα, κείμενα, ξέρω εγώ, στα οποία μόνοι τους αναφέρουν μας τα προβλήματα, αναφέρουν μας τις λύσεις, αλλά ποτέ δεν το έχουμε ας πούμε κείμενο με τίτλο «Το Δημοκρατικό Σχολείο». Έχουμε μέσα στους παραγράφους δηλαδή ότι το σχολείο όπως είναι έτσι προβάλλει την αποστήθηση στήρογνώσεων, ναι, και πρέπει να καλλιεργηθεί, στο σχολείο πρέπει να καλλιεργείται η κριτική σκέψη, και ξέρω εγώ, ας πούμε, λαλούν μας το πρόβλημα, λαλούν μας τη λύση, γράφουμε μια έκθεση για να την βαθμολογήσουν, αλλά να αλλάξει κάτι. Έρχονται έτοιμες οι σημειώσεις του Υπουργείου με τις πάνω και δεν εφαρμόζονται ποτέ. Απλά έρχονται να τα μάθουμε μπόξο, να τα γράψουμε στην έκθεση, να περάσουμε στο πανεπιστήμιο. Επίσης, αν πεις ποτέ κάτι που είναι γραμμένο, μην το γράψεις γιατί να σου το βάλουν λάθος στις Παγκύπριες. Δεν θα περάσεις μετά. Και επίσης έχει πολλές φορές που άμα κάτσουμε να κάνουμε συζήτηση και πούμε κάτι που η καθηγήτρια συμφωνεί, αρχίζει και φωνάζει. Άρα... Αρχίζει και φωνάζει. Ναι, συζήτηση να κάνουμε. Λάθος τούτο. Όχι να το πείτε, λάθος τούτο. Ενώ κάνουμε συζήτηση, είμαστε δημοκρατικό σχολείο. Μάλιστα. Καλώς ορίσατε στην Ίσο Κύπρο, στην Κυπριακή Δημοκρατία. Εμάς, η προσωπική μου εμπειρία, η καθήτρα μας είναι πολλά καλή τέλος πάντων. Λέμε τα, ας πούμε, είχα τη ρωτήσει, θυμάμαι τη ερώτησα εκείνη, ήταν το ιδιαίτερο μου. Μια φάση μου κάνουν και εμπεδία, ερώτησα, καλά, αφού λέμε μας τα και τα προβλήματα και τις λύσεις, γιατί δεν εφαρμόζεται τίποτε. Θυμούμε με την καθήτρα του σχολείου, ας πούμε, λέμε τα, και άλλοι μας, καταλάβω σας ότι λέμε μας τα, καταλάβω ότι διούν μας τα, ξέρω εγώ, πρέπει να τα γράψετε, έτσι είναι το σύστημα, πρέπει να τα γράψετε για να περάσετε και που θέλετε, για να κάνετε και που θέλετε. Μάλιστα. Είναι πολλές φορές που θωρώ και είναι που κάνει η Βασιλεία Παναγιώτη, που τη ρωτώ, είναι που νομίζεις εσύ. Όχι, δεν έχει σημασία. Σημασία είναι που γράφει πάνω η κόλλα που πρέπει να γράψω αύριο στην έκθεση. Εδώ και μας σκελετό. Εδώ και μας σκελετό ότι πρέπει να τον ακολουθήσω. Γι' αυτό πρέπει να τα μάθω. Βασιλεία καταφέρνει το πολλά το πράγμα. Θέλω να γίνω αρνητικός προς εσάς ξανά, αλλά πόσο που τούτον είναι και part of the problem οι μαθητές. Ενώ πόσο που τούτον είναι ότι η Βασιλεία, ας πούμε, ακολουθά χωρίς να μιλά. Παναγιώτη. Απλά ακολουθά το σκελετόν και κάνει κάτι διαφορετικό μπορεί στην έκθεση είναι part of the problem. Απλά ακολουθούν. Το ζήτημα είναι, και κάνω εγώ τώρα των δικηγόρων τους, είναι ότι αυτή τη στιγμή με τούτον όλων των κηκαιώνων μες στο σχολείο παίρνει τους να κάθονται να μαλώνουν. Που τη στιγμή που εμείς οι γονείς, που ίσως εμείς είμαστε part of the problem, δεν πήγαμε να σκοτωθούμε, να τσακωθούμε μια ημέρα με τον Υπουργό και το Υπουργείο. Που πάμε και ερχόμαστε όλη μέρα από το ένα φροντιστήριο στον άλλο, που δεν ευκαινεί ο μήνας για τις παραπάνω οικογένειες και πρέπει να πάμε να βγάλουμε 600, 700, 800 ευρώ το μήνα για τα φροντιστήρια. Και part of the problem είναι ο 17χρονος. Δεν είναι ο 17χρονος, έχει γενικά το σύστημα της κοινωνίας μας. Σίγουρα είμαστε part of the problem, δεν θα διαφωνήσω, αλλά είναι τούτο που σας είπαμε, ότι δεν έχουμε τη δύναμη
ενώ έχουμε τόσα πολλά πας στο νου μας, δεν κάνει αγχώνουν μας στο σχολείο ακόμα παραπάνω. Η πρώτη έννοια, ο καθηγητής την πρώτη μέρα του σχολείου, στην τρίτη ηλικίου, θα μπει καν να συστηθεί για να μπει φέτος γράφεται Παγκύπριες. Φέτος γράφεται Παγκύπριες. Τούτο, τέλος. Δεν θα πει κάτι άλλο. Άρα αμέσως κατεβάζει μας το ηθικό μας. Άρα δεν έχω δύναμη να κάτσω να μαλώνω με τον οποιοδήποτε. Σίγουρα σε έναν τέλειο, σε έναν τέλειο σχολείο αρχικά θα υπήρχαν τα προβλήματα και κατά δεύτερον να μπορούσα να έχω τη δύναμη να πάω να βγω, να μιλήσω, να φωνάξω στον δρόμο, να πω τι είναι το σύστημα. Δεν έχω δύναμη να κάνω το πράγμα, δεν μπορώ. Τι ποσοστό, αν ήταν ο καθένας να βάλει έτσι χοντρικά, τι ποσοστό των καθηγητών θα λέτε ότι είναι παράδειγμα προς μίμηση μες στο σχολείο, δηλαδή θα τον θεωρούσε και να πεις τούτος ο άνθρωπος προσπαθεί, όχι θέλω και από τα 3 σχολεία μια άποψη, να δούμε αν φκένται, δηλαδή έχει κάποιους ανθρώπους που λαλείς, τούτος φάρος, μπράβο του, προσπαθεί και στη συμπεριφορά του δεν το θέλω ας πούμε να απαγορεύεται το κάπνισμα στο σχολείο και να πάνε που κάτω από εσκάλες να καπνίζει ή να μου λαλεί εμένα μεν κρατά στο κινητό και εκείνος ούλον το διάλειμμα να κρατάει το κινητό και να φωνάζει μες στην αυλή. Δηλαδή όντως η συμπεριφορά του είναι ένα παράδειγμα σε μένα και μες στην τάξη κάνει και τη δουλειά του σωστά. Ή εκτός της τάξης γιατί μπορεί να γυμναστεί. Καταρχάς, πριν το αντίσω τούτο, ναι. Είπαμε πριν, είπες μας γιατί αν αντιδρούμε, ξέρω εγώ, ωραία. Σε πρακτικό επίπεδο. Να αντιδράσουμε στην τάξη, να πούμε, να βγούμε στους δρόμους, οτιδήποτε. Τέλος του χρόνου όμως, να πάνε να γράψουμε Παγκύπριες, τις οποίες να κλείσουν τα ονόματα, ξέρω εγώ, έναν τετράδιο μου να γράφει απαντήσεις μέσα και θα πιάνει ένας καθηγητής που δεν ξέρεις ποιος είναι, σωστό να μην ξέρεις ποιος είναι, αλλά δεν σπανώ, πιάνει ένας καθηγητής, ο οποίος δεν θα διορθώνει με βάση το σωστό ή την κρίση του οτιδήποτε, να διορθώνει να έχει οδηγό δίπλα, να λέει οδηγό στις λύσεις, και αν κάτι που λέει είναι μέσα στις λύσεις, είναι να βάλει χ. Ναι. Γιατί το σύστημα είναι τυποποιημένο, τέλειωσε. Για το... τέλειωσε. Ναι, έχει σωστό, λάθος, άσπρο μαύρο. Σε προσωπικό επίπεδο τώρα για τους καθηγητές, το σχολείο μου τουλάχιστον και εκείνοι που κάνουν φέτος ειδικά, είναι αρκετά βοηθητικοί, ικανοί, αντιλαμβάνονται εμάς, αλλά αντιλαμβάνονται τη δουλειά που έχουν να κάνουν, ότι ναι μεν έχεις οτιδήποτε ανάγκη σε ο μαθητής, αλλά πρέπει να γίνει το πράγμα με τον τρόπο. Αλλά ως επί των πλήστων, η δική μου καθηγητής τουλάχιστον είναι αρκετά καλή. Τούτο με τους καθηγητές, ούτε εγώ έχω πολύ παράπονο με τους καθηγητές μου, μόνο που έναν καθηγητή που τόσα χρόνια διδάσκει πρώτη γυμνασίου και φέραν το φέτος να διδάξει τρίτη ηλικίου. Απαράδεκτο για μένα. Η τελευταία φορά που διδάξει τρίτη ηλικίου ήταν πριν αλλάξουν τα βιβλία και κάνουμε μας μάθημα με τον τρόπο που θα κάνουμε τα παλιά βιβλία. Θεωρώ το απαράδεκτο. Εγώ έχω mixed feelings για τους δικούς μου. Κάποιοι είναι πολλά καλοί και κάποιοι πραγματικά δεν ξέρω γιατί είναι καθηγητές. Και εκείνο μου είπες πριν ότι πρέπει να αντιδρούμε και είμαστε και εμείς part of the problem. Συμφέρει μου να αντιδράσω. Ποιος να μου βάλει βαθμό. Να χαλώ εγώ το μέλλον μου επειδή ένας καθηγητής δεν ξέρει να διδάξει ή λέει λάθος τα πράγματα ή δεν έπρεπε να τζαμέ ή βάλει βλακές στο διαγώνισμα. Ίσως εγώ έρχομαι από ένα διαφορετικό background επειδή έπια private school και εν καταλαβαίνω το feeling του να έχετε το μέλλον σου που έναν καθηγητή, έναν καραγκιόζιν καθηγητή βλάκα ψεκασμένον τάχα που μπορεί με έναν αριθμό έξτρα ή έναν αριθμό πιο λίγο να αλλάξει το μέλλον σου. Επειδή διούσαμε αγγλικές εξετάσεις, διερθώνονται στην Αγγλία, ήταν τα A-level και τα GCSE, τα οποία ήταν τα τούτα που θέλαμε να παραδώσουμε. Δεν μπορώ να αντιληφθώ πώς είναι να ελέγχει το μέλλον σου, ένας καραγκιόζης, αλλά το με συμφέρει όχι, είναι το point. Το point είναι αν θέλεις να αλλάξει κάτι, το να το ακολουθείς σαν το αρνί, δεν θα το κάνει να αλλάξει ποτέ. Και έρχεστε εδώ και μιλάτε τα προβλήματα, αν τούτα που λαλείς ας πούμε δεν ήξερε διδάξει, πάει και πεις τούτα μες στη μούρη του, μπορεί να κάνει improve. Ή μπορεί να σου πει πήγαινε κορί πια είσαι εσύ και να σου μπήξει. Έναν παθιό. Τούτον θα γίνει προϋποθέτει γνώθεις αυτόν που το οριμότητα που τον ίδιο τον άνθρωπο. Που έναν άνθρωπο που υποτίθεται καθηγητής 50 χρονών. Υποτίθεται.
Ωραία. Πες, γίνεται το πράγμα. Οι πλήστες θέσεις για μετά πανεπιστήμιο που έθελω καμίς πες, να δεις Παγκύπρες δεν μπορούν να κρυθεί. Υπάρχουν όμως άτομα που θέλουν να πάνε σε άλλα σχολές εξωτερικού, ξέρω εγώ, που κρίνουν αν θα σε πιάνουν από το γενικό βαθμό, ο οποίος εξαρτάται από τον καθηγητή. Ναι. Άρα, αν πρέπει να σου βάλει 18 και βάλει σου 16, μπορεί να σε πιάνουν και μπορεί να κρυθεί. Ναι, κατάλαβα. Αλλά στις Παγκύπριες δεν έχουν οποιοδήποτε power over you. Στις Παγκύπριες είναι τόσο η διαδικασία, γεννήσκονται οι εξετάσεις, ξέρω εγώ. Και ωραία πάσα να πάμε σε άλλο θέμα, ότι διούμε Ιούνιο είναι εξετάσεις σε τάξεις που έχω στο φούρνο. Διούνται Παγκύπριες και ελέγχονται από δύο καθηγητές, ανώνυμα χωρίς να ξέρω στον αντλό μεταξύ τους, κλειστά τα ονόματα, ξέρω εγώ, και έδικαιωσε να γράψει οτιδήποτε που μπορεί να αποκαλύπτει την ταυτότητα σου. Και φτιάχνει, δεν ξέρω, δύο καθηγητές, τώρα αν υπάρχει απόκληση των βαθμολογιών, τους στα νέα που είναι περίεργο μάθημα να το βαθμολογήσεις, μαθηματικά ας πούμε είναι πράξεις, ναι, στα νέα ας πούμε στην έκθεση υπάρχει ο οδηγός, αλλά μπορεί να καθηγητής να βαθμολογήσει με 80, όλος με 87 ας πούμε. Τι είναι η τελική βαθμολογία. Πάντως μια και είπες στον Κυριάκο, ένιξετε παράπονο, τουλάχιστον air condition έβαλα σας σε όλες τις τάξεις, σε όλα τα σχολεία και επιτέλους να προλάβετε να ζήσετε λίγο τη δροσιά μες στις τάξεις. Για να μην επικεντρωνόμαστε μόνο στη φετινή χρονιά, έχει πάρα πολλά χρόνια που είναι το ζήτημα. Έβαλα σας air condition. Όχι. Εμάς έβαλαμε όμως σε κάποιες τάξεις και ακόμα πρέπει να βάλουν σε κάποιες συγκεκριμένες αρχικά που να δοθούν Παγκύπριες τον Ιούνιο. Ή κάποια σχολεία εβάλαν τα, αλλά αν υπάρχει διασύνδεση με ρεύμα και ξέρω εγώ, άρα λειτουργούν. Πας στον τοίχο μας. Και είμαστε... Τον Ιούλιο μπορεί να δουλέψει. Τα σχολεία είναι οι τελευταίες κλειστές δομές, οι οποίες δεν έχει κλιματισμό. Σε όλη την Κύπρο, σε όλες τις εγκαταστάσεις υπάρχει. Εμένα στο σχολείο μου δεν υπάρχει ούτε μία τάξη με air condition. Μόνο ο καθηγητικός σύλλογος και το γραφείο του διευθυντή. Μόνο. Αφού η υπουργός είπε μας ότι έβαλαν παντού. Εγώ νομίζω ότι τηρήσαν την υπόσχεση τους γιατί εμάς έκαναν στα εγκατάσταση, αλλά είναι και... Αψά. Εγώ δεν άψα. Τώρα που να χειμωνιάσει ένα θυμό νομίζω. Βασιλιά, μα για το όνομα του Θεού, έτσι μπορώ να τα... Ναι, έκαναν κοινό που έπρεπε. Ναι, μπήκαν τώρα. Παρακάτω του χρόνου. Μετά από 2 χρόνια να ανάψω. Νομίζω ότι δεν θα φτάσετε air condition. Θα λειτουργήσω νομίζω. Είναι μόνο τα air condition, γενικότερα εγκαταστάσεις, ας πούμε πρόσφατα ευκαιρίες στα νέα, κάποιες φωτογραφίες του Λυκείου Βεργίνας, δεν έχουμε δει, που φαίνονται τα σίδερα, πέφτουν κομμάτια τείχου, είναι και θέμα οπτικά, είναι και εκείνο θέμα αισθητικής, το πώς να νιώθει ο μαθητής στον χώρο που βρίσκεται τόσες ώρες, αλλά είναι και επικίνδυνο να πέσει κανένα κομμάτι, πας σε κάποιον. Πας στα υλικοτεχνικά, πας στις υλικοτεχνικές υποδομές, να πω ότι ήμουν γυμνάσιο Δροσάς. Το γυμνάσιο Δροσάς που υποτίθεται ήταν από τα καλύτερα σχολεία της Λάρνακας. Το γυμνάσιο Δροσάς όποτε έβρεσε έπεφτε το ταβάνι. Και δεν μπορούσε να σαστεί επειδή είναι τουρκοκυπριακό, να ανοίξουμε μεγάλη κουβέντα, να ανοίξουμε και το θέμα. Και γι' αυτό δεν μπορούσαν να το συντηρήσουν. Τώρα άρκεψαν και κάμνα μέτρα, επειδή οι μαθητές σε ένα σχολείο που δεν ήταν αντισυσμικές οι εγκαταστάσεις. Ούτε νομίζω του Άγιορκ είναι αντισυσμικά. Επίσης, εμείς για τις εγκαταστάσεις υποτίθεται είμαστε το πρώτο σχολείο της Λάρνακας, το πρώτο λύκειο της Λάρνακας και δεν έχουμε κλειστό. Δεν έχουμε θέατρο, δεν έχουμε κάπου να κάνουμε γιορτή. Όλα τα λύκεια έχουν, εκτός το Παγκύπριο Λύκειο Λάρνακας. Αν καλά έτσι. Κάτι μου είπες για την ομάδα του βόλεϊ, θέλεις να το αναφέρουμε ή να με... Να που γίνει με την ομάδα του βόλεϊ κάτι. Το Υπουργείο δεν διορίτσε αρκετούς γυμναστές στο σχολείο μας. Έτσι σας είπαν τουλάχιστον. Ναι. Και κάθε καθηγητής μπορεί να αναλάβει μόνο μια ομάδα. Ο ένας καθηγητής της γυμναστικής ανάλαβε την ομάδα των μπάσκετ των αγοριών. Ο άλλος ο καθηγητής ανάλαβε την ομάδα, την ομάδα του βόλεϊ των αγοριών. Και οι κορουές έμειναμε έτσι. Και δεν έχει καθηγητή να μας αναλάβει. Και έτσι θα μπορούμε να έχουμε ομάδα βόλεϊ. Και ο γυμναστές έχει στο σχολείο. Ναι, και κάποιοι άλλοι έρχονται 3 περιόδους. Καλά, που είναι παράλληλα σε άλλα σχολεία. Ένας γυμναστής να αναλάβει και τα αγόρια και τα κορίτσια του βόλεϊ. Όχι, δικαιούται. Δικαιούται.
Kinda, δεν θα έπρεπε να δικαιούται. Τουλάχιστον το δικό μου mindset, αν κάνεις coach μια... Περίμενε. Αν κάνεις coach μια ομάδα, είσαι coach της ομάδας. Coach, ναι. So, αν κάνεις coach ποδόσφαιρων ή αν κάνεις coach μπάσκετ, δεν μπορεί να κάνεις και coach την ώρα βόλεϊ. Σωστά. Είμαστε στην Αμερική. High school coach. High school coach. Welcome to Cyprus. Welcome to Cyprus. Έτσι έχει υποτίθεται ένα πρωτάθλημα, αλλά έτσι επαγγελματικά πάμε προπονήσεις. Ξέρω, κάνουμε προπονήσεις στα διαλύματα. Να παίξει Αραδίππου με το Αγιόρκη, να παίξει Αραδίππου Αγιόρκη. Ας πούμε, φεύγουμε την τελευταία περίοδο, πάμε εμποχή, παίζουμε, κάνουμε τι παίζουμε. Μα έτσι είναι τα high school coaching things. Απλά συνήθως έχει και προπόνηση μετά το σχολείο. Στις ταινίες που θεωρούμε Παναγιώτη, λίγο διαφορετικά πράγματα στην Αμερική. Νομίζω μόνο στο γυμνάσιο εμάς έκαναν μας μια φορά το μήνα προπόνηση μετά το σχολείο, το βόλεϊ. Ήμασταν 50 άτομα και ήταν έξω, ένα νετ, μισό γήπεδο και έκαναμε πασουές, έκαναμε κάτι. Και ενώ τώρα είμαστε ομάδα Λυκείου βόλεϊ, κάνουμε προπόνηση ένα 10 λεπτό διάλειμμα, τούτο είναι. Και ίσα που μας διούν μάπαν και ίσα που μας αφήνουν να στήσουμε το νετ, γιατί τι και αν πάθουμε κάτι και το διάλειμμα. Ο γυμναστής υποτίθεται έπρεπε να ψήνει αυκά μες στο δωματιού ή το γυμναστό. Τι μαλακίες. Και το θέμα της προπόνησης συνδέεται και με τις εγκαταστάσεις και με την παραπαιδεία με τη διαιταιρία. Ας πούμε, θυμούμαι εγώ που ήμασταν γυμνάσιο, εγκαταστάσεις όχι τόσο στην προκειμένη περίπτωση, αλλά είπε μας ο καθηγητής μας να μην íσκουμε ως η ώρα 2.30 μετά το σχολείο να κάνουμε μια προπόνηση. Αλλά πλήστε δεν μπορούσαμε γιατί είχαμε ιδιαίτερα μετά. Άρα πρέπει να φύγουμε να πάμε ιδιαίτερα. Και όσον αφορά ότι τα σχολεία μην íσκουν κλειστά, είναι χώροι που μπορεί κάποιος να πάει να íσκουν κλειστά λόγω ασφαλείας, αλλά δεν αξιοποιούνται οι χώροι αν δεν είναι η ώρα σχολείου. Εντάξει, για να αλλάξουμε τελείως θέμα, είπες πριν κάτι τουρκο κάτι και πάντα να φέρουμε. Δεν υπάρχει καμιά αναφορά, είχαμε και πρόσφατα εκλογές και ένα φαινόμενο, δεν υπάρχει κάποια πολιτική αγωγή που υπήρχε παλιά, αλλά εμείς ποτέ δεν διδαχτήκαμε έτσι πράγμα και υποτίθεται εμπεριέχεται στο μάθημα των νέων ελληνικών, αλλά έτσι έκανα υποτίθεται. Κυριάκο μου, είναι που τον καιρό που ήμουν εγώ μαθητής και μέσα σου πω μπορεί και ο παππούς σου. Πάντα δεν υπάρχει χρόνος για να συζητηθεί η πρόσφατη ιστορία. Έβλεπα ένα podcast του βουλευτή του Κουλία. Είπε ότι τον καιρόν του έκαναν ένα καλό μάθημα. Μετά που τους που άκουσα είναι ότι έκαναν αλλά ήταν ένα βιβλίο που αν το έκαναν και διαγώνισμα, ξέρω εγώ, δηλαδή βαθμολογήτουν κιόλας το μάθημα και τις παραπάνω φορές πιάνναν το άλλα κύρια μαθήματα επειδή είχα χρόνο να καλύψουν ύλη. Που ήμουν εγώ μαθητής, ανυπομονούσαμε πότε να έρθει η ώρα να πλησιάσει η εποχή στο 55, το 74, να μάθουμε επιτέλους να μου γίνει και εκείνη την εποχή. Όμαν φτάναμε τσάς πριν γίνει την εποχή, τέλειωνε η χρονιά, κανένας δεν μίλαν ούτε για το απελευθερωτικό, ούτε για την ανεξαρτησία της Κυπριακής Δημοκρατίας, ούτε για το 63, ούτε για το 74, τίποτα. Τέλειο, τέρμα. Αρχικά δεν ξέρουμε πώς λειτουργεί το Σύνταγμα της Κύπρου, ενώ δεν το διδαχτήκαμε ποτέ και του χρόνου πρέπει να ψηφίσουμε. Μάλιστα. Όχι του χρόνου, σε 3 μήνες. Έχει κόσμο που έχει μαθητές, δεν μέσα σας βάλω στο challenge τώρα, που δεν ξεχωρίζει τις βασικές ημερομηνίες, να που ήταν η 1η του Απριλίου, να που ήταν 28 Οκτώβρη, αύριο έχουμε 28 Οκτώβρη, πολλά λίγος κόσμος ξέρει να που γίνει και εκείνα που γιορτάζουμε. Επίσης δεν μπορεί να ξεχωρίζει να μπορεί να βουλευτής και να μπορεί να υπουργός. Δηλαδή, πραγματικά, σε ένα χρόνο ή σε 3 μήνες να δικαιώσει να ψηφίσεις και τα βασικά πράγματα πώς λειτουργούν το κράτος δεν έχετε ιδέα. Προφανώς γιατί δεν έχετε χρόνο, γιατί έχετε να καλύψετε ήδη. Άλλον τραγικό, το ότι εμάς για κάποιο μάθημα δεν έχουμε γνώση σε το θέμα και τομέα που ένας τομέας πολλά λεπτός γιατί πες δεν θέλεις να πάεις κάτι με βιολογία, εντάξει, δεν θα ασχοληθείς με βιολογία, δεν σε επηρεάζει. Η πολιτική είτε σου αρέσει είτε όχι επηρεάζει τη ζωή σου. Και θυμούμαι πρόσφατα κάπου είδα ότι υπήρχε σκέψη να περάσει πρόταση νόμου να ψηφίζουν οι μαθητές που τα 17.
που χωρίς να υπάρχει κατάλληλος προγραμματισμός να πεις είναι ικανοί να ψηφίσουν, είτε 18, 19, 20 είναι ικανοί πλέον να ψηφίσουν. Εδώ 30 και 50 και κανονικά πρέπει να κάνεις IQ test και ύστερα αφήνεις να ψηφίσουν, όχι? Πας τούτο με τη ψήφο, στην Ελλάδα αν υπάρχει το να ψηφίσεις, εγώ επειδή έχω και ελληνική υπηκότητα, τώρα που ήταν οι ευρωεκλογές, μπορούσα να ψηφίσω στην Ελλάδα, ήμουν 17, μπορούσα. Αλλά στην Ελλάδα υπάρχει το μάθημα της πολιτικής αγωγής. Γίνησκεται σωστά, γίνησκεται δεν ξέρω. Αλλά υπάρχει, ενώ αφιερωμένες 2 περιόδους, νομίζω σε όλους τους κλάδους και στα ΕΠΑΛ και στα γενικά λυκεία. Στην Ελλάδα υπάρχει νομίζω το μάθημα. Αν υπήρχε ένα μάθημα που το ονομάζατε πολιτική οικονομία, κάτι έτσι. Το δημοτικό. Στο γυμνάσιο. Όχι. Αγωγής ζωής ήταν στο δημοτικό που έκαναμε για το περιβάλλον. Μέχρι τρίτη γυμνασίου. Όχι, στη γυμνάσιο ήσουν και βιβλίο νομίζω. Θυμούμαι ότι ένα βιβλίο που έγραφε τα υπουργεία. Ήσουν και καταργήσαν το νομίζω γιατί έπιασαν έξτρα ώρα για να κάνουν οι φιλόλογοι νέα. Μια quick ερώτηση για σένα. Πέρσι δεν υπήρχε πρόβλημα με τους γυμναστές? Όχι, δεν υπήρχε. Άρα απλά είναι σας έβαλαν αρκετούς γυμναστές. Το Υπουργείο αυτή δεν είναι κανένας άλλος. Το ότι δεν υπάρχει μάθημα πολιτικής αγωγής, ωραία, δεν υπάρχει. Έναν παρεπλήσιο μάθημα που είναι ιστορία, πάλι δίνεται βάση στα σύγχρονα γεγονότα, στα σημαντικά γεγονότα. Ας πούμε, κάνουμε τρίτη δημοτικού, πρώτη γυμνασίου, πρώτη λυκείου για τη χειροκητεία, για το πώς Παναγία μου τη χειροκητεία. είναι τα πέτρα σε κρατούσα, είναι τα σπηγές για όνομα του Θεού με τη χειροκητεία. Είναι σημαντικά να γίνονται εκείνα, αλλά όχι, είναι σημαντικά κάνει με τη χειροκητεία. Τι τόξα τη βέλη είναι να ας πάμε, ας μεταφέρουν ώρες και ας τις κάνουν να μας μάθουν που το 55 έως το 74 τουλάχιστον τι έγινηκε. Το πρόβλημα είναι ότι για να σου κάνουν μάθημα για αυτά τα πράγματα θα σου πούν actually τι έγινηκε. Ακριβώς. Είναι μια καυτή περίοδος που ακόμα και όταν θα είσαι ενήλικας πιο μετά, Κυριάκο μου, κανένας δεν θα τολμά να την αγγίξει. Ο μόνος τρόπος είναι να το ψάξεις μόνος σου. Ούλοι biased, κανένας δεν θα σου πει τι έγινε σε εκείνη την εποχή. Γι' αυτό την αφήνω. Σίγουρα επειδή είναι μια πολλά ευαίσθητη περίοδος για την κυπριακή κοινωνία γενικά και από τη στιγμή που υπάρχουν ακόμα, ας πούμε, ο παππούς με εμένα πολέμησε, ζωντανός ακόμα. Ξέρω ότι μου είπε ο παππούς μου, να ακούσω εκείνα που μου είπε ο παππούς μου, σίγουρα να προσπαθήσω, εγώ επειδή ενδιαφέρει με πάρα πολλά το θέμα, ενώ αν μπορούσα να κάνω ιστορία ενισχυμένη να έκανα, απλά δεν έχω το χρόνο να θυκευάσω και ιστορία. την επιλογή να το κάνω. Να φτιαλέξεις. Ναι, έχω ούτε την επιλογή στον κλάδο μου να φτιαλέξω ιστορία. Είναι κάτι, πιστεύω ότι όλοι να πρέπει να είχαμε ενισχυμένη ιστορία, αλλά όποτε το λαλό πέφτουν όλοι να με φάνε. Και ακόμα κάτι, ωραία, μπορεί να μην σε κάποια ζητήματα που λεπτά να μην υπάρχουν τα ιστορικά γεγονότα που πρέπει να αναφέρονται, αλλά οι απόψεις το πώς έγιναν, γιατί έγιναν και με ποιον τρόπο, μπορούσαμε, αν υπήρχε η καλλιέργεια της κριτικής σκέψης στο σχολείο, να παραθέτουν και τις δύο μεριές τις απόψεις και οι μαθητές που να είχαν κριτική σκέψη να βγάλουν δικά τους συμπεράσματα. Επίσης, το μάθημα, όπως είπε η Εύη, το μάθημα της ιστορίας είναι πολλά υποτιμημένο. Κυριολεκτικά όλοι μισούν το, ενώ είναι από τα πιο σημαντικά μαθήματα. Γιατί άμα δεν ξέρεις την ιστορία του τόπου σου, είσαι έναν τίποτε. Κυριολεκτικά. Και υποτίθεται, θέλει ένα στόχο του σχολείου είναι οι ενεργοί, συνειδητοποιημένοι πολίτες, με κριτική σκέψη. Πώς γίνεται να γεννήσκονται τα ούλα χωρίς την πολιτική αγωγή, χωρίς την ιστορία, χωρίς έτσι μαθήματα που να σε βάλουν σε συζήτηση και να καταλαβαίνεις, να έχεις τη δική σου άποψη για το τι είναι το σωστό και τι είναι το λάθος. Λοιπόν, πάσα. Εδώ και μου πολλά καλή μπάσα. Να πάμε να βγούμε ένα βήμα πιο κάτω, γιατί είμαστε στη μια ώρα. Παρακολουθείτε με τούτα δεδομένα που είπατε τώρα, παρακολουθείτε τι που γίνεται στην καθημερινότητα. Ακούτε κλεψές, υπουργούς ποτσίνα που κάνουν καταχρήσεις, δωροδοκίες, διαφθόρα, παντού. Κάτι πολέμους να δίπλα. Πολέμου αυτό.
Πραγματικά διαρωτούμε με τι κουράγιο ένας 17χρονος, 18χρονος που τελειώνει ο Λύκειο ετοιμάζεται να μπει σε αυτή την κοινωνία. Πώς το αντιμετωπίζετε, πώς το νιώθετε, νιώθετε τόσο πολλά απομακρυσμένοι, νιώθετε να σας επηρεάζει με κάποιον τρόπο, κυρίως η κατάσταση, η κοινωνική της Κύπρου, με τη διαφθορά. Αρχικά, λόγω του ότι αντιμετωπίζουμε το πολλά επιφανειακά, ή παραπάνω αλλού, για την πολιτική ασχολείται σχεδόν κανένας νεαρός, εν θέλει γιατί λέει σου, είναι οι κακοί του τύπου κάνουν κλεψές πράγματα, άρα είμαι κοφτημένα να μου ασχοληθώ. Και δυστυχώς, ένα λεπτό στην ακόμα που δεν υπάρχει η πολιτικοποίηση των σχολείων, που είναι διαφορετικό που είναι κομματικοποίηση. Να υπάρχει πολιτικοποίηση αφού είμαστε να διαμορφώνουν μαθητές με ενεργό πολιτότητα, αλλά να μην υπάγονται, όχι να μην υπάγονται, ο καθένας δικαιούται να υπάγεται όπου θέλει. Όμως να μην έρχονται τα κόμματα μέσα στα σχολεία για να αξιοποιούν εις βάρος των μαθητών δικά τους συμφέροντα. Μετά να ρωτιούνται γιατί οι νέοι μπαίνουν μέσα στα κόμματα και λαλούν όλοι γιατί είναι το πράγμα, ενώ εσύ σου διδάσκουν από το σχολείο να καταλαβαίνεις. Και μετά έρχονται και λαλούν σου τη δικιά τους πλευρά, οι δεξιοί και αριστεροί, και ακούεις τους μόνος γίνους και συγχύζεσαι. Τούτο νομίζω το δεξιό και αριστερός πάει κατευθείαν και πάει στο μάθημα της ιστορίας, όπως είπαμε και πριν. Πιστεύω ένας σωστός, συνειδητοποιημένος, ενεργός, όριμος πολίτης. Καταρχήν λέμε ότι είμαστε Έλληνες και σπουδαίος πολιτισμός και οι μισοί εμπαγκάν να ψηφίσουν. Στην αρχαία Ελλάδα, όσοι δεν πήγαιναν να ψηφίσουν, έβαλαν τους σε κατοίκον περιορισμό. Δεν τους αφήναν να βγουν από το σπίτι τους, επειδή ήταν η κύρια συμμετοχή στα κοινά, το να πάεις να ψηφίσεις. Και τούτο με την κομματικοποίηση επηρεάζει και την εκπροσώπηση των μαθητών, γιατί η εκπροσώπηση των μαθητών είναι μέσα από εκλογές, που οι εκλογές είναι το Συμβούλιο της Τάξης, το Συμβούλιο του Σχολείου, μετά οι δύο αποσταλμένοι στο Επαρχιακό Συμβούλιο και μετά από Επαρχιακό Συμβούλιο στο Παγκύπριο Συμβούλιο. Όπου υπάρχουν κομματικά μισθωτοί άνθρωποι που είναι υπεύθυνοι εσύ να πιάσεις την περιφερειά και τα τρία σχολεία, πρέπει να οργανώσεις, να κάνεις, ώστε να πιάμε και τα σχολεία, ώστε να βγουν δικοί μας το τούτο. Ένα λεπτό και ζήσαμε το πριν λίγο καιρό το πράγμα. Εμείς είδαμε το στα μάτια μας που πήγαμε να ψηφίσουμε για την ΕΣΕ. Οκ. Δηλαδή, για το που να καταλάβω, είναι πήγαμε ψηφίσαμε, πήγαμε μπόξο και καρτερούσαν τους οι συγκεκριμένοι ανθρώποι μεγάλοι, που είναι διορισμένοι από το οποιοδήποτε κόμμα, καρτερούσαν τους έξω να τους πούν τα αποτελέσματα και επειδή μπορεί να μην είχαν τα επιθυμητά αποτελέσματα, έγινε και μια ένσταση, η οποία... Ναι, είναι φταίει. Και κατά τα άλλα, Παναγιώτη, τα κόμματα πιάνουν τα μηνύματα της κοινωνίας μετά από κάθε εκλογική διαδικασία και ακούμε τα πράγματα που ακούμε και για τις μαθητικές εκλογές. Πάλι για να μην τα ισοπεδώνουμε ούλα, τα κόμματα έχουν ρόλο, όμως πρέπει να αξιοποιείται σωστά και να μην προσπαθούν να επηρεάσουν, μπορεί όχι κατά αναγκής βάρος των μαθητών, αλλά για δικών τους όφελος. Δηλαδή, γιατί να βγουν οι μαθητές, τι πιάνουν τα κόμματα, αν βγουν οι τάδε μαθητές της τάδε παράταξης και πες στην κυβέρνηση είναι άλλη παράταξη, να κάνουν αντιπολίτευση. Αν βγουν τις ίδιες παράταξεις, να λένε τι καλά που είναι το Υπουργείο. Για να ολοκληρώνουμε σιγά σιγά, γιατί έχετε και άλλες υποχρεώσεις, να πούμε για να ακούν κυρία Υπουργός μας και άλλοι, τον Κυριάκο εφέραμε τον Σαββάτον απόγευμα, ξεκινήσαμε να γράφουμε ώρα 6 και ήταν φροντιστήριο Σαββάτον απόγευμα ώρα 3, ως η ώρα 6 και ήρθαν αμέσως μετά δαμέ να μας κάνει τη χάρη μαζί μας για να κάνουμε podcast, για να μην αναφερθώ στα προγράμματα των κοπέλων, φαντάζομαι... Πες μας λίγο το πρόγραμμα σου. Εγώ επειδή τυχαίνει να ασχολούμαι και με τον πρωταθλητισμό, όσο μπορώ φέτος, δεν έχουμε γήπεδο στη Λάρνανα, άλλο θέμα. Τούτον πρέπει να πίνω Λευκοσία κάθε μέρα. Τι άθλημα? Κάμνο στίβον, κλασσικός αθλητισμός. Το μόνο
Γήπεδο που έχουμε, επειδή υποτίθεται σάζουν το γάσιζι, κάνω άλμα εις ύψος, το λύκειο, το σχολείο μου, που υποτίθεται ο προϋπολογισμός για το γήπεδο ήταν 500.000, γήπεδο με κερκίδες, στέγαστρον και γυμναστήριο. Το γήπεδο δεν έγινε και τίποτε που τούτα, το ταρτάν είναι λάθος, το ταρτάν είναι το έδαφος του στίβου, είναι το λάθος υλικό που τοποθετήθηκε για τις συνθήκες της Κύπρου και που κάτω τσιμέντο που οδηγεί σε πάρα πολλούς τραυματισμούς, πάρα πολλών αθλητών. Μιλάς για το γήπεδο του Αγίου Γεωργίου. Μάλιστα, ναι. Αν το δεις που φάτσα, δηλαδή σε στολίδι. Ναι, δεν είναι στολίδι. Ναι. Βουρούμε και ευκαινεί το ταρτάν, βουρούμε και ευκαινεί το πάτωμα. Τέλος πάντων, εγώ τη Δευτέρα πάω σχολείο, τρώω το μεσημεριανό μου τρώω διάλειμμα, πάω κάνω έξτρα αγγλικά μάθημα ακριβώς με το σχολείο, τρώω το μεσημερινό το διάλειμμα όπως σας είπα. Πάω μετά, έχω φυσική 1,5 ώρα, μετά κατευθείαν βιολογία άλλο 1,5 ώρα και μετά άλλο 1,5 ώρα μαθηματικά. Την Τρίτη πάω πάλι σχολείο, κάνω 1,5 ώρα χημεία μετά το σχολείο και πάω μετά προπονήση. Η ώρα 9 έρχομαι πίσω από γιατί δεν έχουμε γήπεδο στη Λάρνακα. Την Τετάρτη το ίδιο, την Παρασκευή το ίδιο και την Πέμπτη το πρόγραμμα μου είναι όπως της Δευτέρας. Και το Σάββατο έχω νέα ελληνικά που η ώρα 10.30 η ώρα 12 και το πρωί πάω προπονήση. Άρα δεν έχω χρόνο να κάνω μπάνιο να φάω. Τρώω στο σχολείο το μεσημεριανό μου. Μόνο που τα είπες ευκήγε η ψυχή μου εμένα. Επίσης άλλων τραγικών είναι ότι τη Δευτέρα είναι εθνική γιορτή, αλλά όλοι μας έχουμε ιδιαίτερα. Και κάποιοι καθηγητές που είχαν την καλοσύνη να μην μας βάλουν την ημέρα, έβαλαν μας τα Σάββατο ή Κυριακή, που υποτίθεται πάλι θα έπρεπε να πάει να μεν. Αλλά... Εντάξει, εδώ είναι θέμα των φροντιστηρίων. Εντάξει, άλλοι σου πληρώνεις με, πρέπει να πληρώσουν το μάθημα. Anyway, ναι, που είπαμε πριν για τον ελεύθερο χρόνο ότι δεν έχουμε λόγω των μαθημάτων και πολλοί αναγκάζονται αν είχαν μια σχολεία μπάσκετ, ποδόσφαιρο ή οτιδήποτε να το σταματούν γιατί αν τελειώνουν ώρα 7 ιδιαίτερα και παίρνεις και 2 ώρες για το να αθλήσεις και πάει ώρα 9 σπίτι και πρέπει να φάεις, να κάνεις ένα μπάνιο και να θκευάσεις τον ιδιαίτερο και του σχολείου και να ξυπνήσεις την επόμενη μέρα η ώρα 7 το πρωί για να πάεις 7.30 σχολείο, 7 το πιο αργό για να πάεις 7.30 σχολείο, δεν είναι ευκαιρινό πρόγραμμα. Θέλω να δείξω άλλο ένα θέμα. Μαθητές που είναι από χωριά και πρέπει να πηγαίνουν σε σχολεία με τα λεωφορεία και πρέπει να πληρώνουν το λεωφορείο μόνοι τους. Υπάρχουν οικογένειες που μείνουν σε χωριά που ίσα που επιβιώνουν τα πλάσματα, ίσα που έχουν να φάνε ένα πιάτο φαΐν μπροστά τους και πρέπει να διούν άλλο, νομίζω 30 ευρώ. Νομίζω είναι κάπου με το κόστος το μήνα ή το χρόνο, δεν είμαι σίγουρη, δεν μπορώ να πω την τιμή ακριβώς. Είναι τραγικό. Πιστεύω να πρέπει να πληρώνουν και το λεωφορείο πάνω από όλα τα άλλα που πρέπει να κάνουν. Και μόνο το ότι πληρώνω. Έχω το γιο του κουμπάρου μου, ο οποίος μηνίσκει στο Ψευδά. Έπρεπε να ξεκινά από ώρα 5.30, να έρχεται με το λεωφορείο στη Βεργίνα, που τη Βεργίνα να πιάνει άλλο λεωφορείο για να πάει στην τεχνική σχολή. Εντάξει, γιατί άλλασε λεωφορείο, να πάει μάθημα και να σχολάσει, που το τεχνική σχολή να έρθει στη Βεργίνα, που η Βεργίνα να πιάει το λεωφορείο να πάει στο Ψευδά και μετά να ξεκινήσουν τούτο που περιγράψετε. Τα PNL είτε στη Λευκοσία είτε στη Λάρνακα για φροντιστήρια. Τώρα αναφέρε και η τεχνική σχολή που έκανα αναφορά στο ότι αν αξιοποιείται σωστά η τεχνική σχολή, τα υλικά που έχουν αξιοποιούνται, εν κάπως στο μυαλό μας η τεχνική πάνε οι αδύνατοι μαθητές. Και όμως δεν είναι έτσι πλέον. Εν είναι και διούν τους και πολλά προνόμια, πολλές θέσεις που μπορούν να αξιοποιηθούν σε πολλά μεγάλο βαθμό. Έχει τεράστιο ανταγωνισμό πλέον ποιος είναι να πάει στην τεχνική σχολή σε συγκεκριμένους κλάδους. Ναι. Παιδιά, έτσι για κλείσιμο. Να πούμε για τη στολή. Έχει θέμα, δεν το ξέρω ότι είναι και κάτι. Υπάρχουν θέματα για τη στολή και γενικότερα για την εμφάνιση. Υπάρχει ένα για τη στολή ότι πάμε πρέπει να φορούμε το παντελόνι του σχολείου και μια φαέλα συγκεκριμένου χρώματος ή οτιδήποτε που εν μέρει εν καλό να είμαστε ομοιόμορφα, να μην υπάρχουν διακρίσεις και ξέρω εγώ, εντάξει. Όμως αφού μας παρέχουν τα κατάλληλες εγκαταστάσεις όπως έρχονται και ξέρω εγώ, το να παίρνουμε 15 του Σεπτέμβρη που 40 βαθμοί, anyway, ναι, και να παίρνουμε και να πρέπει να φορούμε το μακρύ το παντελόνι και να δρώνουμε που μέσα στις τάξεις έχουμε μόνο αριστείες και δρώνουμε σαν θωρούμε μάθημα και πρέπει να συγκεντρωθούμε να κάνουμε μάθημα είτε τον Ιούνι που πρέπει να παίρνουμε μακρύ παντελόνι που γράφουμε εξετάσεις και ώρες και να δρώνουμε και άλλο που ένα φορά τη ιστορία, αφορά τη εμφάνιση είναι ότι
νομίζω στις παραπάνω χώρες η νομοθεσία λέει ότι πρέπει να είμαστε ξυρισμένοι ή δικαιούμαστε μουστάκια, αλλά που κάτω να είμαστε ξυρισμένοι οτιδήποτε. Νομίζω γράφει ότι πρέπει να είμαστε ευπαρουσίαστοι και περιποιημένοι. Όχι να μας καθορίζουν το πώς να σαζόμαστε ή οτιδήποτε, που μπορεί να πεις ότι παρεμβαίνουν και όλα στα προσωπικά σου δικαιώματα, το πώς θέλεις να φαίνεσαι. Εννοείται πρέπει να είσαι περιποιημένος, ώστε να μπορείς να συμβιώνεις και να μιλάς, ξέρω οτιδήποτε, με άλλους γύρω σου. Αλλά το να σου καθορίσει ότι αν έχεις, ας πούμε, λίγο μουσι, ας πούμε, να φάεις μια μέρα αποβολή, νομίζω είναι ανούσιο. Και δεν επηρεάζει την εξοχή του μαθήματος. Ίσως η Βασιλεία μπορεί να μας πει την εμπειρία. Πριν 3 χρόνια ήταν η τελετή αποφοίτησης της με το Πετράκι. Εγώ την ώρα που έπιανα την πλαγιέτα μου, τσακώνεται ο διευθυντής με τους γονιούς, επειδή ο συγκεκριμένος διευθυντής, αν είχες νύχια, σε άφηνε να αποφοιτήσεις. Αν ήταν λίγο μεγάλα τα μαλλιά σου, είχες λίγο fade, δεν μπορούσες να πιάσεις πλαγιέτα. Αν είχες λίγο μουσι, δεν μπορούσες. Βασιλεία μου, είχε θέμα με συγκεκριμένο μαθητή, τον οποίο δεν τον άφησε να αποφοιτήσει. Ο συγκεκριμένος μαθητής ήταν φίλος μου και απλά ήταν ο μόνος που αντίδρασε. Είχαν κι άλλους που δεν τους άφησαν, απλά ήταν ο μόνος που ήβρε το θάρρος να βγει στη σκηνή και να περάσει, απλά για να αντιδράσουν οι γονείς και να καταλάβουν τι κάνει τόσο διευθυντής λάθος. Και μετά από πάρα πολλές καταγγελίες, ο διευθυντής δεν έφυγε ποτέ, έμεινε και τον επόμενο χρόνο και μετά και το μεθεπόμενο χρόνο και έκαμε τα ίδια και είπαν ότι μπήκαν μέσα από τη 3 κοριτσιών και είχε 1000 καταγγελίες και απλά επειδή είχε το μέσο της ζωής του, δεν έγινε και κάποια αλλαγή. Το συγκεκριμένος μαθητής ήταν πολλά κρίμα, γιατί αν έβλεπες λίγο το background του και τι προσπάθεια έκαμε ο Μιτσής για να τζαμε, έστω και αν ήταν λίγο ακούρευτος, έστω και αν ήταν το πουκάμισο του έξω, θυμούμε που ήταν το θέμα, δεν συμπεριφέρεσαι με τον τρόπο. Και τον μαθητή εύκαλαν το στα νέα και μίλησε, αλλά μετά από 3 ημέρες το θέμα ανεξιάστηκε. Φυσικά, όπως ούλα. Έτσι, αν δεν είχε τίποτε άλλο που θέλω να δείξουμε, ήθελα να αναφερθώ σε τον εντρούιδα που έχουμε μπροστά μας. Ξέρετε να μπορεί, είναι. Bonsai. Τελικά, μια και έχουμε το δάιμ μπροστά μας, ξέρετε να το χαρακτηριστικό του bonsai. Ότι τούτον το δέντρο, αν ήταν φετεμένο χαμέ, ήταν τώρα 5 μέτρα. Αλλά επειδή είναι φετεμένο με την γλαστρούα, μείνει τόσο. Τελικά το εκπαιδευτικό μας σύστημα δεν μπορεί η δουλειά του. Να κάνει bonsai, όχι να αφήνει δέντρα να αναπτυχθούν. Δεν πώς το σκέφτεστε έτσι, σαν κλείσιμο, σαν κατακλείδα. Δημιουργεί ανθρώπους bonsai. Εν τω που αναφέραμε και πριν ότι όταν το σχολείο σου κατάλληλα εφόδια, σε διαμορφώνει σωστά, ώστε που να τελειώσει το σχολείο, να μην υπάρχει το χάσμα του να πει να σχολεία ζούσα με αυτόν τον τρόπο, και στο σχολείο πρέπει να μάθω να ζω με άλλον τρόπο, το οποίο μου διάξε κανένας, να βρεις δυσκολίες και δεν θα σε εξελίξει όσο θα έπρεπε. Πρέπει να ξημάθει και ομάδα στο σχολείο και να ξεκινήσεις να μαθαίνεις πριν αρκεί. Έτσι είναι. Τυχώς. Συμφωνώ με τον Κυριάκο πάρα πολλά. Τούτον ότι στην ουσία δεν καλλιεργεί οι πολίτες, καλλιεργεί κάτι. Αφού ακόμα και εκείνα που μαθαίνουμε είναι άχρηστα. Άρα δεν καλλιεργείται τίποτε. Υποτίθεται κάνουμε μαθήματα για να αναπτύξουμε την κριτική μας σκέψη. Μα αφού είναι τυποποιημένες όλες οι ασκήσεις. Όλα όσα κάνουμε είναι τυποποιημένα. Άρα δεν καλλιεργείται τίποτε. Ούτε καν κομπιούτερ δεν δημιουργεί. Είναι απλώς ανθρώπους που παπαγαλίζουν ασκήσεις και κείμενα για να πάνε να γράψουν και να πιάσουν βαθμό. Λοιπόν, παιδιά, νομίζω να το ολοκληρώσουμε. Ευχαριστούμε. Έναν τεράστιο ευχαριστώ για τον χρόνο σας που δεν έχετε και αφιερώσετε να έρθετε να τα κουβεντιάσουμε δάμε. Ελπίζω να μας ακούσει κάποιος επιτέλους, γιατί τούτη η δικαιολογία που λέμε συνέχεια μπορούμε να κάνουμε εκείνο, μπορούμε να κάνουμε το άλλο, είναι θέληση που δεν υπάρχει. Δεν είναι διάθεση να αλλάξουμε πράγματα που δεν υπάρχει. Συνέχεια κολλούμε πάνω σε συγκεκριμένα εμπόδια τα οποία δεν είναι πραγματικά. Είναι τεχνικά, είναι συμφέροντα, είναι καταστάσεις οι οποίες δεν αφήνουν τον τροχό να κυλήσει. Ελπίζω να προσθέσαμε κάτι στη συζήτηση που κάναμε απόψε. Εμένα άρεσε μου πάρα πολλά η κουβέντα μας, πέρασα πάρα πολλά καλά.
Ευχαριστώ πάρα πολύ, Κυριάκο, Εύη, Βασιλιά. Παναγιώτη, νομίζω να κλείσουμε, πριν κλείσουμε να πω ένα πράγμα. Τούτο είναι challenge σε οποιοδήποτε δάσκαλο ή υπουργών ή την υπουργών ή οποιοδήποτε που να παρακολουθήσει το βίντεο. Εάν έχετε να πείτε κάτι για τούτο που είπαν οι μαθητές ότι δεν ισχύουν, για εκείνους που κατηγορηθήκαν ότι δεν ξέρουν να διδάξουν, για εκείνους που κατηγορηθήκαν ότι δεν κάνουν καλά η δουλειά τους και διαφωνούν. Challenge την επόμενη εβδομάδα, αν έχετε τα αρχίδια, ελάτε και κάτσετε για να που κάθονται οι μαθητές και πέτε ότι έχουν λάθος. Λοιπόν, με τούτο μου είπε ο Παναγιώτης, με το οποίο συμφωνώ 100%. Το challenge είναι εκεί. Όποιος θέλει να αμφισβητήσει τούτα που υποθήκα σήμερα είναι ευπρόσδεκτος, να έρθει την άλλη εβδομάδα να μας πει την άποψη. Να κάνουμε και debate αν είναι. Okay. Θα κλείσουμε και debate. Πολλά καλή ιδέα. Αν θέλουν να ξανάρθουν τα κοπέλια. Και να έρθουν και καθηγητές και να έρθουν και μαθημητές. Το θέμα είναι να θέλουν πιο μεγάλο χώρο. Λοιπόν, φίλοι και φίλες, ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό μας επεισόδιο. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Θα τα πούμε στο επόμενο. Θέμα Παναγιώτη, ακόμα αν είμαστε σίγουροι. Όχι, είμαστε. Μπέρ και έρθει κανένας δάσκαλος. Ναι, το challenge είναι εκεί. Γεια σας. Γεια σας.